για μπυρίτσες? Α, 3. Πες. Έλα, πάρ' τα πόδια σου. Άιντε. Να σου πει αυτή την τύχη σου να τα δεις όλα, αφεντικό. Τι πράγμα? Το κορίτσι, λέω, άπεχτο. Πάντως, παιδιά, κι εγώ όταν ήμουν νεαρός, μου είχα ρίξει μια φορά τα χαρτιά και βγήκε ότι θα γίνω μεγάλος επιχειρηματίας. Πέσανε μέσα. Και στο μεγάλος, αλλά κυρίως στο επιχειρηματίας. Λοιπόν, εγώ θα πάω να μου πει τη μοίρα μου. Καλά, τη μοίρα σου την ξέρουμε. Και ύστερα μπορεί να της πω κι εγώ τη δική της. Φάτε μάτια ψάρια, Μίστερ Μάκη. Και μετά παντόφλα από τη Βίκη. Για να σε δούμε, άντε. Για να σε δούμε. Τι το θέλαμε να το δούμε αυτό? Ο πατέρας μου λέει ότι στον κόσμο υπάρχουν 2 κατηγορίες ανθρώπων. Η φυσιολογική και η προληπτική. Οι φυσιολογικοί πιστεύουν ότι το μέλλον δεν μπορείς να το προβλέψεις, γιατί η ζωή εξαρτάται από τον καθένα μας. Οι προληπτικοί νομίζουν ότι η μοίρα είναι γραμμένη σε κάποιο αόρατο τευτέρι και εφόσον είναι γραμμένη, μπορείς να τη διαβάσεις στα χαρτιά, στο φλιτζάνι, στα όνειρα. Άστο ρε, το ρημάδι δεν σου πάει. Καλά, είναι δυνατόν να πιστεύεις σε αυτές τις βλακίες. Εγώ δεν πιστεύω στα χαρτιά. Έλα μωρέ, για πλάκα. Τι πλάκα, ρε, ολόκληροι άντρες. Απιστεύουμε στα χαρτιά. Για να δούμε τα χαρτιά τι λένε. Ο κρεμασμένος. Ποιος κρεμασμένος? Κακόσιονος. Το λέει και το βιβλίο. Να προσέχετε αυτές τις μέρες, γιατί μπορεί ή να σας κλέψουν ή να χάσετε πράγματα. Έλα. Να προσέχετε πάντως. Θα μου τα πείτε και εμένα. Κοιτάξτε, τώρα μαθαίνω, δεν ξέρω καλά. Δεν πειράζει. Κόψτε. Άμα έχει κανείς το χάρισμα. Α, έτσι μου λένε. Το έχω το χάρισμα. Λοιπόν, εσείς δουλεύετε με τα χέρια. Δεν βλέπετε τη χέρια αυτά εργατικά. Το γιαπί, το πυλοφόρι, το μυστρί. Τίποτα λιγότερο γενικό θα του βρείτε? Λοιπόν, πρέπει να είναι αφεντικό στη δουλειά του. Αφεντικό, αφεντικότατο. Δεν πάει ποτέ. Η γυναίκα σας είναι δασκάλα. Σας αρέσει πολύ το ποδόσφαιρο. Τα καλοκαίρια πηγαίνετε κάμπινγκ. Και είστε πάρα πολύ εργατικός. Είναι φανερό, το έχει το χάρισμα. Πάντως, όσο και να έχετε προσπαθήσει, η γυναίκα σας και εσείς δεν έχετε κάνει παιδιά. Εδώ μας τα χαλάτε. Έχω ένα πέδαρο, έσαμε εκεί πάνω. Εγώ αυτά βλέπω, αυτά λέω. Ελάτε, παιδιά, ελάτε. Αυτά είναι σε γραμμάρες. Τώρα πάμε να κάνουμε καμιά δουλειά. Θέλετε να τα πω και σε εσάς? Τι να πείτε με τα χαρτιά? Καλό. Να και είστε εδώ, πείτε τα. Εντάξει, δεν είναι. Κόψτε. Για να δούμε. Εγώ έχω παιδιά ή προσπαθώ να κάνω και δεν μπορώ? Έχετε αγόρια. 4. Έχω αγόρια, αλλά όχι 4. 3. Λυπάμαι, κοριτσάκι, δεν πειράζει, όμως εσύ το έχεις το χάρισμα. Να σου πω, Δεσποινής, αυτό που είπατε θα χάσουμε, θα μας κλέψουν, μήπως μπορούμε να το επαληθεύσουμε? Όχι, δεν μπορούμε. Να πληρώσουμε, μπορούμε? Κερασμένα από το μαγαζί. Δεν το κλείνετε καλύτερα? Φτάσατε. Σας περιμένω ο μπαμπάς. Είδατε που σας είπα ότι είναι καλά? Χαιρετίσματα. Έχετε χαιρετίσματα από τον Μάρκο. Ναι, να μου τον φιλήσετε. Γεια σου, μωρό μου, γεια. Προβλήματα στο στενό οικογενειακό σας περιβάλλον. Να είστε προσεκτικοί σήμερα και αύριο με τον σύντροφό σας. Ζυγός, για σένα το διαβάζω. Για τα κορίτσια, αλήθεια, πότε θα γυρίσουνε? Σύντομα. Ο σύντροφός σας χρειάζεται κατανόηση. Λέων, το δικό μου. Μα τι στο καλό, θα τη βαρέσει όλους τους άντρες και πρέπει να τους δείξουμε κατανόηση. Αχ, μωρέ Βίκη, μου αυτά είναι τόσο ανόησες, δεν πιστεύω τίποτα. Για τους ηχθείς, αλήθεια, τι λέει? Κρατήστε αποστάσεις από τους ενωτέρους σας στη δουλειά. Αυτό λέει, Μάρκο μου. Δουλειά, σχολείο το ίδιο είναι. Φτάσατε, κορίτσια. Καλημέρα, Βίκη, λένε πρώτα. Καλημέρα, Βίκη, φτάσατε, κορίτσια. Μα τι στο καλό, τι κόλλημα είναι αυτό με τα παιδιά σας. Λοιπόν, αλλαγές στο οικογενειακό σας περιβάλλον. Κάποιο μέλος προστίθεται.
Τους κρύους διαβάζω, Διονύση. Με το καλό να το χαίρεστε το καινούριο μέλος. Ναι, έλα Σπύρο μου, καλή μισό λεπτό. Έξαλλος είναι. Και πότε δεν είναι έξαλλος. Έλα. Τι πράγμα? Καλά, έρχομαι. Τι έγινε? Κλέψαν το μαγαζί. Μπήκαν τη νύχτα μέσα, θα κάνω λαμπόγελο. Πηγαίνω. Σχολείο. Δύσκολη μέρα σας περιμένει τους διδήμους. Του Σπύρου. Μα τι τους κλέψαν, τα σουτζούκια. Λοιπόν, μου πήρανε 2 ζαμπόν, κύριε. Μου πήρανε τουρσία από την Ακιά, μου πήρανε το τσίπουρο που έκανε ο Τσιτσερδόνης από τη Βένια. Έχασα εκεί πέρα τον παστούρμα από την καβάλα του Τριφωνίδη. Τι μου λέτε τώρα? Τι έγινε, ρε παιδιά? Τι να γίνει? Βγήκε η πρόβλεψη. Τι είπε η τυπίσα? Ότι θα του πάρουν πράγματα του Σπύρου. Ορίστε, σας κλέψανε. Σκλέψανε που να μην το έλεγε. Γκόμενο να μην σταυρώσει η ηλίθεια. Ελάτε, σύμπτωση είναι. Τι άλλο πήραν? Τη μάνα μας και τον πατέρα μας. Μην το γράψετε αυτό, τρόπος του λέγει, ναι, καταλάβατε. Τίποτε άλλο. Κυρία μου, αν λείπει κάτι άλλο θα σας πάρουμε τηλέφωνο να σε ενημερώσουμε. Ώστε έτσι. Σας το είπα στα χαρτιά. Ναι, ταρό έλεγε εκεί πέρα. Τι καθότανε που να μην καθόταν. Έχει το χάρισμα. Διεύθυνση τηλέφωνο, πήρατε? Έχω μια υποψία για τη γυναίκα μου. Ειδικό σε αυτά είναι ο Χορταρέας. Ναι, ο Χορταρέας ό,τι πει είναι εγγύηση. Έχουμε το τηλέφωνο του Χορταρέα. Ελάτε, θα σου παρευτούμε κάποια φορά. Οι γυναίκες δεν ξέραν τι λέγανε. Λέγανε ότι εσύ δεν έχεις παιδί, ότι εγώ έχω 4. Διαλύστε το τώρα να κάνουμε καμιά δουλειά. Ελάτε να σου παρευτούμε. Θα μου δώσετε το τηλέφωνο του Χορταρέα? Λοιπόν, παντρεμένος είσαι, επιχείρηση έχεις, παιδί δεν έχεις να την αφήσεις κακομοίρη. Παιδί, πώς δεν έχω παιδί? Το βλέπετε αυτό καθαρά? Τι σε λέω, με αμφισβητείς? Όχι, συγγνώμη, συνεχίστε. Ναι. Περίεργο πράγμα όμως, η γυναίκα σου έχει παιδί. Έχει. Πώς έχει δηλαδή? Αν δεν το έχει μαζί μου, με ποιον το έχει? Με διακόψει και χάνω τον ήρμό μου. Συγγνώμη, συνεχίστε. Περίεργο πράγμα, ένα μπέδαρο μέχρι εκεί πάνω έχει η γυναίκα σου. Και ο πατέρας του παιδιού? Ένα ψηλό βλέπω, με λαχρινό, ωραίο παιδί. Παιδί, δηλαδή πόσο παιδί? Δεν είναι και ληξιαρχείο το φλιτζάνι. Συγγνώμη, συνεχίστε. Κάτι κρατάει στο χέρι του. Τώρα, σπαθί είναι, μαχαίρι είναι. Θα σε γελάσω. Balkész. Az életvonal hosszú, határozott, mély. Látok egy fekete pontot. Το ήξερα. Egy kígyó vonal keresztezi az életvonalat, ami azt jelenti, hogy... Συνεχίστε, μην με κόβετε πάνω στο καλύτερο. Gyermeke van, de gyermektelen. Röviden, ipotes. Σας ευχαριστώ πολύ. Με αυτά που μου είπατε, μου ανοίξατε τα μάτια. 50 euro. Αυτό δεν το κατάλαβα. 50 euro, κύριε. Βαρεμάρα, τυπογραφικές μηχανές είναι και τέτοια. Δημοσιογράφος δεν είναι αυτός που θα έρθει? Ναι, και θα μας μάθει πώς να τυπώνουμε μια εφημερίδα. Μήπως να χαλάσει κατά λάθος? Ναι ρε, να χαλάσει. Πες πως χάλασε κιόλας. Έρχεται, πάμε. Περάστε. Παιδιά, ορίστε θέσεις σας και ήσυχα. Λοιπόν, σήμερα στα πλαίσια του μαθήματος Γνωρίζοντας τα επαγγέλματα έχουμε μαζί μας τον δημοσιογράφο κύριο Καραπιπέρη που θα μας δείξει πώς φτιάχνετε μια εφημερίδα. Καλημέρα, παιδιά. Θα σας πω και θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε τη δική σας εφημερίδα. Το ου σε αυτή την τάξη είναι επιφώνημα επιδοκιμασίας. Όταν χαίρονται κάνουν ου. Μάλιστα. Έχω φέρει και μερικά slides για να δούμε πώς ξεκίνησε από το Γουτεμβέργιο. Μα τι έγινε? Τι έγινε? Είναι μουσκεμα, δεν μπορώ να τα προβάλλω. Να τα πάρω να τα απλώσω στο σλινί της μπουγάδας. Να φέρω ένα σεσουάρ. Στη θέση σας και 2 τώρα. Δεν πειράζει. Βγάλτε χαρτί και μολύβι. Θα το κάνουμε με τον παραδοσιακό τρόπο. Θα σημειώνετε. Και μετά θα γράψετε διαγώνισμα ότι καταλάβατε. Γιατί δεν νομίζω ότι αυτά τα slides βράχηκαν μόνα τους. Λοιπόν, η δημοσιογραφία είναι η ανίχνευση της αλήθειας και η ενημέρωση του κόσμου για αυτή την αλήθεια που ανακαλύπτουμε. Τι ωραία. Είπες κάτι, παιδί μου? Λέω, τι ωραία, κύριε... Πώς σας είπαμε? Καραπιπέρης. Σωστά. Για συνεχίστε, ωραία τα λέτε. Διψάνε για μάθηση. Πιάστο. Τι έγινε, ρε Μάκη? Βουλιάξε ένα καράβι σου και είσαι έτσι? Είμαι έτσι, γιατί συμβαίνουν πολύ σοβαρά πράγματα, Διονύση, και πρέπει να συζητήσουμε εμείς οι δύο. Να συζητήσουμε. Γιατί να μην συζητήσουμε? Τι έγινε? Δεν μου λες, κουμπάρε.
Εκείνο το βράδυ που ανεβήκατε με τη γυναίκα μου στο Λυκαβητό, τι ακριβώς κάνατε? Πρώτα τότε δεν ήταν γυναίκα σου. Τα έχουμε πει αυτά, Μάκη μου, Και κατά δεύτερον, αν έχει γίνει κάτι μετά από 18 χρόνια, το αδίκημα παραγράφεται. Όχι, Σπύρο, δεν παραγράφεται. Γιατί αν κάνατε κάτι εσύ και η Βίκη στο Λυκαβητό, είναι πολύ πιθανόν ο γιος μου να μην είναι γιος μου και να είναι γιος σου. Τι είναι σήμερα Πρωταπριλιά, να βρω κι εγώ κανένα αστείο να λέω. Σταμάτα. Καλά, ρε, πιστεύεις τα χαρτιά που είπε η άλλη? Όχι, Σπύρο, δεν μου το είπε μόνο η άλλη. Μου το είπε και μία καφετζού, και μία αυγουλού, και μία χαρτορίχτρα και ένα μέντιουμ. Α, είχες πλήρη επιστημονική προσέγγιση. Μήπως με περιέγραψαν κιόλας, ψηλός μελαχρινός? Κοντινός μου άνθρωπος είπε με επιχείρηση και κρατάει σπαθί. Δεν κρατάω σπαθί, κρατάω κουζινομάχαιρο και θα σε πάρω στο κυνήγι για να συνεχίσεις τις μαλακίες. Ρε, επικοινωνείς με τον ανύπαρκτο εγκεφαλό σου. Κάτσε, ρε Διονύση, μπορεί να έχει δίκιο. Καμιά φορά αυτά βγαίνουν. Και εμένα η μάνα μου είπε ότι μεγάλη πόρτα θα διαβώ και πού είναι? Για τον πόη σου τεράστια είναι. Ρε, θα με τρελάνετε πρωί-πρωί. Δεν αστείευομαι, Διονύση. Το συνεχίζει, ρε. Γιατί έχω μόνο ένα παιδί, ενώ με τη Βίκη προσπαθούμε κάθε Σάββατο πρωί ανελιπώς. Σάββατο πρωί δεν πιάνουν ποτέ οι γυναίκες. Γιατί? Γιατί είσαι ηλίθιος. Κάτσε και υπολόγισε. Τι μήνας ήτανε τότε στο Λυκαβητό? Πού να θυμάμαι, ρε Μάκη, τι μήνας ήτανε? Το παιδί γεννήθηκε Μάιο. Είναι σίγουρο αυτό? Καλοκαίρι ήταν τότε να βγουν το αίμα. Σε πήρε χαμπάρα ακόμη, ξεδουλεύει, ρε. Τι μήνας ήτανε τότε? Ιούλιος. Αύγουστος. Αύγουστος. Και 9 μήνες? Απρίλιος. Μάιος. Μάιος. Το παιδί γεννήθηκε Μάιο. Να μας ζήσει. Κι εγώ προσπαθώ τόσα χρόνια και δεν γίνεται τίποτα. Γιατί είμαι στήρος. Δεν είσαι μόνο στήρος, είσαι και ανίκανος. Κι από αυτό! Ναι. Σούπα. Φώτη! Πιάσε μια πύρα! Και μετά αναρωτιόμαστε γιατί έχει πέσει η δουλειά στο μαγαζί. Και θα πέσει κι άλλος, κάσε! Τα βιαστικά συμπεράσματα οδηγούν σε λαθασμένες υποθέσεις. Αλλά μήπως οι υποθέσεις αυτές μπορεί να είναι και αληθινές? Ο δημοσιογράφος ψάχνει με στόχο την αλήθεια. Μπράβο! Αυτός είναι ο στόχος του δημοσιογράφου. Και πώς φτάνει στο στόχο του? Με το λάδωμα. Ησυχία! Το λάδωμα δεν θα σου το συνιστούσα. Μπορεί να σου δημιουργήσει προβλήματα. Η έρευνα. Σημειώστε, η έρευνα είναι το βασικό εργαλείο του δημοσιογράφου. Ψάξε. Ποιος ξέρει τι μπορεί να βρει κανείς? Ό,τι και να βρει πρέπει να το βγάλει στο φως. Γιατί υπάρχει ένα δικαίωμα που προστατεύει τον δημοσιογράφο. Η ελευθερία της έκφρασης. Τι λέει, ρε? Γι' αυτό αγωνιζόμαστε όλοι. Όσο και αν πονάει η αλήθεια, εμείς αγωνιζόμαστε να τη βρούμε. Όχι, συνεχίστε, δεν ήθελα να... Εμπρός. Έχω μια ερώτηση να σου κάνω. Εμείς οι δύο πότε θα ξαναβρεθούμε? Τέτοιες ερωτήσεις στο σχολείο απαγορεύονται. Έλα, Μάρκο, πήγαινε, έχω δουλειά. Θέλεις να πάμε μια βόλτα μετά? Τι, στο δρόμο να μας δουν? Και τι έγινε? Τις προάλλες μας είδε όλος ο κόσμος να ανεβαίνω στο τζιπ σου. Μάρκο, πήγαινε, περνάω τις ερωτήσεις των εξετάσεων στο κομπιούτερ. Αν σε βρει εδώ κανένας, τη βάψαμε. Ωραία, και εγώ τότε θα του πω ότι με φώναξες να μου τις δώσεις. Αυτό αποκλείεται. Εντάξει, μπορώ να μπω και μόνος μου στον υπολογιστή του σχολείου και να τις πάρω. Επίσης αποκλείεται. Είναι κλειδωμένες με κωδικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Κόνστα, για τις πολύτιμες συμβουλές. Με βοηθήσαν πάρα πολύ. Γεια σου, Νονά. Κυρία Βίκη. Τι συμβουλές? Για το διαγώνισμα που θα τους βάλω και είναι βασικό. Γιατί σήμερα ξύπνησα με ένα κακό προαίσθημα. Και εμένα τα προαισθήματά μου συνήθως βγαίνουν. Πάμε στοίχημα. Ότι θα καταφέρεις να κόψεις την περιτζάνα? Ότι δεν μπορώ να κάνω παιδιά. Έτραβα συνεργείο να δουλέψεις, λέει. Δεν μου λες, ρε Μαγκή, αυτές τις βλακίες πώς μπορείς να τις αποδείξεις? Θα κάνεις τεστ DNA? Συνηθίζεται τελευταία, γιατί όχι? Όχι, υπάρχει κάτι πιο απλό. Θα κάνω τεστ γονιμότητας. Και θα σας αποδείξω ότι δεν μπορώ να κάνω παιδιά. Α, είσαι τόσο βλάκας. Δεν μου λες, ρε βλάκα. Πας στοίχημα ότι είσαι καρπερός. Πάμε. Όσα θες. Σε αυτό το παιχνίδι έχω το χειρότερο χαρτί και αυτό κερδίζει. Ας την περιτζάνα. Τότε στο Λυκαβητό δεν ήξερα τι μου γινότανε. Ψαχνόμουνα. Το ξέρω, Διονύση. Αν δεν ψαχνώσουνα τότε, τώρα δεν θα ήμασταν σε αυτή την κατάσταση. Ναι, αλλά δεν θα έχεις και αυτόν τον πέδαρο. Το ξέρεις κι εσύ,
Το ξέρατε όλοι και με δουλεύετε, Άστον, τι μελιτζάνα ρε κι εσύ. Πάρε τηλέφωνο και κλείσε ραντεβού για το τεστ γονιμότητας. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Να δω τι άλλο θα κάνω με σένα που έμπλεξα. Πάρε τηλέφωνο. Να πιω πρώτα την πύρα. Πάρε τηλέφωνο. Να φάω τη μελιτζάνα. Πάρε τηλέφωνο. Ρε Φώτη, πιάσ' το τηλέφωνο. Τώρα φάει τη μελιτζάνα. Τι γίνεται αν έχει κλείσει η έκδοση και έρθει στην εφημερίδα κάτι σπουδαίο τελευταία στιγμή? Αν η εφημερίδα δεν έχει βγει στα περίπτερα και εσύ είσαι πάρα πολύ σίγουρη ότι η είδηση αξίζει τον κόπο, τότε μπορούν να σταματήσουν οι μηχανές και να αλλάξει το πρωτοσέλιδο. Άλλες ερωτήσεις έχουμε? Όχι, μας κάλυψε ο κύριος Καραπιπέρης. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε λοιπόν όλοι τον πολύ καλό δημοσιογράφο κύριο Καραπιπέρη που μας έδειξε πόσο κόπο θέλει μια εφημερίδα για να φτάσει στα χέρια μας. Εγώ λοιπόν να πηγαίνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Φτάνει. Τώρα λοιπόν θα φτιάξουμε τη δική μας εφημερίδα. Ποιος θα αναλάβει την άρχιση στη δεξιά? Ιολάντα. Έχω πολλά θέματα στο μυαλό μου. Θα τηλεφωνήσουμε στη Φίφη και θα της πάρουμε συνέντευξη από τη Θεσσαλονίκη. Ωραία, τα κορίτσια στη σύνταξη. Και τα αγόρια? Τα αγόρια που πιάνουν πιο πολύ τα χέρια τους θα αναλάβουν τις πρακτικές δουλειές. Θα πάρουμε συνεντεύξεις από τους δασκάλους. Ποιο είναι το αγαπημένο τους χρώμα, τι τους αρέσει να τρώνε και τέτοια. Θα τρελαθεί η Φίφη μόλις τα ακούσει. Ωραία. Κυρία, έχω κι εγώ ένα πολύ ωραίο θέμα. Πρόσεξε τι θα πεις. Το προσωπικό ημερολόγιο του Θανάση Μαυροτσούκαλου. Αχα. Θα έχει μέσα τα χόμπι του, τις συνήθειές του, τη σχέση με τις αδερφές του, τις επιτυχίες του στην μπάλα, τις επιτυχίες του τα κορίτσια. Έλα. Τις επιτυχίες του τα μαθήματα. Σε ποια? Στα μαθήματα. Εντάξει, νομίζω ότι το έχω εξαντλήσει το θέμα. Την υπομονή μου έχεις εξαντλήσει. Λοιπόν, τέρμα οι φλιαρίες και στρωθείτε στη δουλειά. Γεια σας. Μάκη Σκοτσάμπασης, έχω κλείσει ραντεβού. Παρακαλώ, κάτσετε. Και αυτή για... Και αυτή γιατί ήρθαν για ξύρισμα στον Μπαρμπέρι? Για ήρθαν. Εσείς τι έχετε? Τεμπέλικα σπερματοζωάρια. Ακούς? Τεμπέλικα. Από εδώ του κουμπάρου, Ολυμπιονίκες. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο. Ευχαριστώ. Το ήταν δικό σας και το δικό σας. Και άμα θέλετε βοήθεια, λαλείτε μου. Τι να λαλήσουμε? Άμα χρειαστείς βοήθεια, λάλατο. Ποιος θα λαλήσει πρώτος? Να πάω εγώ. Λάλατο, Μάκη, λάλατο. Πού πηγαίνω? Πρώτη πόρτα αριστερά. Και άμα θέλεις βοήθεια, φώναξέ με. Μην κολώσεις. Πάει η γυναικάρα μου. Πάει το παιδί μου τα τελείωτο. Μ' άφησε και έφυγε. Μπορείς να μου πεις γιατί έφυγε, Μια εβδομάδα έχει που τα φτιάξαμε. Ίσως γι' αυτό να έφυγε. Δεν άντεξε άλλο. Μαρκό, αυτή η γυναίκα είναι my dream come true. Πώς το έμαθες όλο αυτό στα αγγλικά, ρε? Το έμαθα για να το πω μόλις γυρίσει, Καλό. Καλό. Δεν πάει να ρίξεις τώρα κανένα διάβασμα, μη γυρίσει το παιδί του ατελείωτο και σε βρει αμόρφωτο. Γιατί ξέρεις, αυτή είναι ικανή να διαβάζει μέχρι και στο αεροπλάνο μέσα. Ναι, το μανάρι μου. Λοιπόν, πάω να ρίξω ένα κατούριμα και φτάσα. Μ' αρέσει όταν γίνεσαι ρομαντικός. Πάει το παιδί το ατελείωτο. Άντε, τι γίνεται, να ξημερώσουμε, έχουμε και ένα μαγαζί. Ρε εσύ Διονύση, δεν μπορώ. Γιατί? Το δωμάτιο είναι έτσι κρύο, αυτά δεν μου κάνει διάθεση. Μήπως υπάρχει κανένα βιντεάκι? Τι βιντεάκι, ρε ανώμαλε, άντε πες μέσα και τελειώνει. Άντε πράγμα τώρα, βιντεάκι. Εσύ, δεν μου λες έτσι κανένα τραγούδι ανατολίτικο? Μα την ώρα, πες μέσα να το θα κάνω, πες μέσα. Τραγούδι ανατολίτικο. Παιδιά, ελάτε να βοηθήσετε λιγάκι. Υπάρχει... Ελάτε, θα δείτε. Πάμε ένα μπολέρο έτσι ωραίο. 2, 3. Αστράφτη το σπαθί του καβαλάρι σαν τη φώτια
τη φωτιά. Τα σίδερα λυγίζουν και σπαράζουνε τα κορμιά. Τα κόρμια Και αρπάζει τη Σεράχ. και αρπάζει τη Σεράχ κι όλοι λένε αλάχ. Μπράβο, άξιος. Άξιο, μπράβο. Πάντα τέτοια. Τη λατρεύω αυτή τη δουλειά. Αυτή η εφημερίδα δεν πρέπει να ζήσει για πολύ. Εγώ τι θες να κάνω, να τη φάω? Ξέρω εγώ. Τώρα θα έρθει και η άλλη, θα πάρει σαν την αρχισυντάκτρια και θα μου σπάσει τα νεύρα. Πω, και το βαριέμαι. Κι εγώ βαριέμαι. Παιδάκια, δεν πάτε να βαρεθείτε πουθενά αλλού. Εδώ διαβάζουμε. Και όσο σκέφτομαι ρε ότι τα θέματα είναι στο κομπιούτερ του σχολείου, ένα κλικ μακριά μας. Και γιατί δεν τα παίρνετε? Γιατί δεν έχουμε τον κωδικό. Τον έχουν μόνο καθηγητές. Στις τσάντες τους. Ναι, εσύ, στις τσάντες τους. Εγώ πάντως ξέρω μια τέτοια διαρμάτινη τσάντα. Στο διπλανό δωμάτιο. Α, εδώ είστε όλοι. Ναι, καλή μου μητέρα, εδώ είμαστε. Τι θέλετε να σας κάνω να φάτε? Ό,τι να είναι. Μουσακά. Παστίτσιο. Λαχανοτολμάδες μπορείτε. Τι ρωτάω, ό,τι μου έρθει. Κάτι περίπλοκο ρε εσείς. Να την κάνουμε να ασχολείται ώρα. Αυτό που σκέφτεσαι δεν είναι σωστό. Είπα εγώ ότι είναι σωστό. Ούτε σωστό είναι, ούτε εύκολο. Δηλαδή, δουλειά για μας. Τι κάνετε εσείς εδώ? Ήρθαμε να σου πούμε ότι τελικά θέλουμε να μας μαγειρέψεις σουτζουκάκια με σάλτσα. Α, μάλιστα, δεν θα παραλείψω. Δεν μου λέτε, με πατάτες τηγανιτές ή με ρύζι? Μπορείτε και με τα δύο. Α, δεν υπάρχεις εσύ. Λοιπόν, έξω τώρα γιατί θέλω να αλλάξω. Και δυο. Άντε. Άντε, άντε. Ό,τι μου ήρθε θα μαγειρέψω. Δεν θα μου πείτε εσείς. Καλά μιλάμε. Το θέμα είναι μην ξεκινήσω. Άμα ξεκινήσω, κανείς δεν ξέρει πότε θα σταματήσω. Ελάς βλακίες. Και μην πεις κουβέντα στη δίκη. Θα τα πεις στην Ελένη και δεν θέλω τώρα. Μόλις ηρεμήσετε. Έλα, θα το μπουκαλάκι στην κοπέλα. Έλα. Θα σπινήσεις το μπουκαλάκι του μικρού. Ευχαριστούμε. Ναι, μπουκαλάκι. Ναι. Ευχαριστούμε. Μην τα μπερδέψετε, τα πελίσεις ονόματα. Ευχαριστούμε. Ναι, γιατί σας βλέπω λίγο. Έλα, εσύ. Εγώ αγάπη μου, τούτον το φουστάνι δεν το εφόρου, που να ήταν το τελευταίο του Ασλάνη. Ναι. Έλα αγάπη μου. Τελικά τι ώρα θα βρεθούμε το βράδυ? Μία. Τόσο νωρίς. Ούτω. Έλα. Να το. Μάγκα μου το βρήκα. Κωδικός Λεωνάρντο ντα Βίντσι και κάτι περίεργα νούμερα. Τι κάνετε εσείς εδώ? Ξεναγώ το Ρούλι. Ήρθα να του δείξω πόσο ωραίο μπάνιο έχετε εσύ και η μητέρα, πατέρα. Ναι, κύριε Λιώνης, έχετε πάρα πολύ ωραίο μπάνιο και πολύ φωτεινό. Σε ευχαριστώ πολύ, Ρούλη, για τα καλά σου λόγια. Πήγαινε. Αυτό το ενδιαφέρον του Ρούλη για τα μπάνια μου αρέσει καθόλου. Δοξάστε με, δοξάστε με. Ορίστε ο κωδικός. Κάνει 20 ευρώ. Τι 20 ευρώ, ρε! Εσύ θα μας πληρώσεις που σου βρήκαμε και δουλειά που βαριώσουνα. Παιδιά, σας το λέω να είμαστε εξηγημένοι. Εγώ στο γραφείο καθηγητών δεν μπαίνω. Προτιμώ να διαβάσω. Αγόρι μου, πόσο πίσω είσαι. Πόσο πίσω είσαι. Εγώ τώρα, ανιψιός διευθυντή και γιος υποδιευθύντριας, δεν θα μπορώ να μπω στα αρχαία του σχολείου. Έλα, αγόρι μου, σε παρακαλώ. Έλεος, έλεος. Τι κάνετε, όλα καλά, εντάξει? Μια χαρά, μια χαρά. Διαβάζετε. Διαβάζουμε, καλέ μου πατέρα. Ναι. Ωραία, συνεχίστε το διάβασμά σας. Αν δεν με πληρώσετε, σας έχω καρφώσει. Δέχομαι μόνο χαρτονομίσματα. Τι κάνετε εκεί? Δίνουμε χαρτζηλίκι στο Θανάση. Χαρτζηλίκι. Μ' αρέσει αυτό. Στο Ρούλι δεν δίνετε χαρτζηλίκι? Εμένα, κύριε Διονύση, με έχουν πάντα να παίξω.
Δώστε κάτι και στο ρούλι. Δώστε κάτι και στο ρούλι. Τον ακούσατε. Είπε, δώστε κάτι και στο ρούλι. Ρούλι. Ρούλι! Τι κοιτάς εκεί, ρε? Όπα, ζαχαροπλάστη ήταν ο μπαμπάς σου. Βρε Διονύση μου, δεν βρήκες τίποτα πιο εφάνταστο να πεις. Καλά, αυτό δεν πειράζει. Φτιάχνω μια τούρτα για την επέτειο του γάμου της Βίκης και του Μάκη. Θα τη γιορτάσουν οι δυο τους, βέβαια. Όχι, θα τη γιορτάσουν οπωσδήποτε. Στη δική μας επέτειο να δεις τι έχει να γίνει. Χαμός. Άντε βρε, να πάρει το πρωτάθλημα Ολυμπιακός μπας και δούμε κι εμείς άσπρη μέρα. Να δούμε, θα το πάρουν γιατί τελευταία σέρνονται. Γι' αυτό σέρνεσαι κι εσύ για συμπαράσταση. Τι γεύση έχει? Πικρή σοκολάτα. Να τις δώσουμε και στην Εύα όμως, έτσι. Θα την πατήσουμε και θα μας πιάσουν. Έλα ρε, μην κάνεις χαζός. 20 ερωτήσεις είναι μόνο. Έλα, φέρε τα βιβλία να βρούμε τις απαντήσεις. Κάτσε Ρούλη να γελάσουμε. Διαγωγές. Βαθμοί, ωρε μάνα μου. Ψυχολόγος. Πλάκα θα έχει. Αγαπητέ Παύλο, σου στέλνω email για περισσότερη ασφάλεια. Έχω ένα πρόβλημα. Σκάστε όμως, γιατί έτσι δεν κάνουμε δουλειά. Η σχέση για την οποία σου μίλησα του μαθητή της Δευτέρας Λυκείου, μη, και της καθηγήτριας, είναι κάτι παραπάνω από σίγουρη. Έπεσε στην αντίληψή μου επαφή τους στην αίθουσα καθηγητών και στις τουαλέτες. Πιστεύω ότι έχουν υπάρξει ερωτικές συναντήσεις εκτός σχολείου. Σε παρακαλώ να μου πεις πώς να χειριστώ το θέμα. Ρούλη, νομίζω ότι βρήκαμε το πρώτο σέλιδό μας. Πάμε. Άντε παιδιά, καλή συνέχεια. Άντε δρόμο επιτέλους. Στην πρώτη σελίδα θα είναι μια φωτογραφία του σχολείου. Και ένα άρθρο για την ιστορία του. Πότε χτίστηκε, ποιοι ήταν οι πρώτοι καθηγητές, ο πρώτος διευθυντής. Μέσα θα έχουμε βιογραφικά των καθηγητών, των δασκάλων και των προέδρων των τάξεων. Θα υπάρχει και μια στήλη του Συλλόγου Γονέων. Όπως καταλαβαίνεις, Φίφη μου, θα είναι ένα πανηγυρικό τεύχος. Καθόλου ροζ και σίγουρα καθόλου κίτρινο. Εφημερίδες! Εφημερίδες! Εφημερίδες, το πρώτο φύλλο κυκλοφόρησε! Εφημερίδες! Μπράβο, παιδιά, καλημέρα. Εφημερίδες! Δεν είναι αυτή η πρώτη σελίδα, έτσι. Κορίτσι μου, το είπε χθες ο δημοσιογράφος. Όταν υπάρχει σπαρταριστίδη στην εφημερίδα, αλλάζει το φύλλο. Και εσύ γιατί δεν μου είπες τίποτα στο σπίτι, Κυκλοφόρησε η εφημερίδα του σχολείου. Γεια σου, εκδότη μου. Εφημερίδες! Εφημερίδες! Η κοπάνα! Εφημερίδες! Πρώτη σε κυκλοφορία μαθητική εφημερίδα. Εφημερίδες! Εφημερίδες! Πώς έγινε αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν είναι αυτά τα παιδιά για τέτοιες πρωτοβουλίες, αυτά είναι τέρατα. Μα είναι αλήθεια. Αλήθεια, ξαλήθεια, εφημερίδα, τέλος αυτό το σχολείο. Όχι, είναι αλήθεια, γιατί αν είναι αλήθεια είναι τρομερό. Ας το καλύτερα. Πήγαινα στο μάθημά σου. Τα λέμε μετά. Λοιπόν... Περιορισμένος αριθμός σπερματοζωαρίων κάτω από 20 εκατομμύρια με ελάχιστη κινητικότητα. Διάγνωση, στηρότητα. Το ήξερα. Το ήξερα ότι είναι στήρος. Να πάτε στο καλό και να μας προτιμάτε. Ελπίζουμε να σας ξαναδούμε. Καλημέρα. Το διάβασες, Οι αρχαίοι Έλληνες σοφοί. Πολύ σοφοί. Ορίστε. Ουδέν κρυπτών υπό τον ήλιον. Αλλά και από άλλα σημεία πιο σκύρα. Τίποτα δεν ξεφεύγει από τα παιδιά. Κυρία Βίκη, καταλαβαίνω που το πάω. Εγώ δεν καταλαβαίνω όμως, Ραλού. Και αν καταλαβαίνεις, πρέπει να κάνεις κάτι πολύ δραστικό. Πολύ δραστικό.
Όπως να υποβάλω την παραίτησή μου, ας πούμε. Ας πούμε. Ρε Μάκη μου, μπορεί να έχει γίνει κάποιο λάθος, ρε εγώ. Ρε Σπύρο, αυτό είναι σοβαρό εργαστήριο. Τι λάθος? Το λάθος είμαι εγώ. Αν υπήρχε στο βιβλίο Guinness ρεκόρ για κορόιδα, θα ήμουν πρώτος. Ρε Μάκη, δες το λίγο διαφορετικά το πράγμα. Δεν είναι τόσο τραγική η κατάσταση. Εντάξει, και λάθος να μην έχει γίνει. Το παιδί μπορεί να έχασε ένα πατέρα, βρήκε έναν άλλον. Μείνε ρε παιδί μου στην εκδοχή του λάθους. Λάθος ήταν, Μάκη μου. Αν εσένα δηλαδή σου λέγανε ο γιος σου το πολυτιμότερο πράγμα στον κόσμο, δεν είναι γιος σου, τι θα έκανες? Ποιος από όλους γιους μου? Ναι, βέβαια, έχεις και 4 εσύ. Ωραία, άτιμα. Τεμπέλικα σπερματοζωάρια. Εγώ απ' έξω μου είμαι γρήγορος, δραστήριος, δουλευταράς. Τι είσαι? Γρήγορος, δραστήριος, δουλευταράς. Αυτό ήθελα να δω, αν άκουσα καλά. Και από μέσα να είμαι χάλια. Καλά, ρε Μάκη, δεν είσαι και τόσο χάλια πια. Διονύση, δεν θα σου κρατήσω κακή. Πάω να πέσω εκεί πέρα να πεθάνω. Μάκη, πριν πεθάνεις, δεν πάμε στο φίλο μου τον γιατρό, τον Τζίτζιφα, να σε εξετάσει? Τι να μας πει, ρε Σπύρο, και ο Τζίτζιφας. Τζίφος. Στήρος είμαι. Και εγώ που έκανα όνειρα για το Μιτσάκο μου. Αν τον έχω εκεί πέρα στο συνεργείο. Μάκης, Κοτζάμπασης και ιός. Καλό που είναι, Μάκη, χορταστικό είναι, αλλά το παιδί να κάνει και κάτι άλλο. Τι, δηλαδή, πρακτικός μηχανικός θα γίνει, δεν θα πάει στο πανεπιστήμιο. Είναι και πατέρας του γιού μου τώρα. Να σου δώσουμε και τα έξοδα σπουδών και το φροντιστήριο και το μηχανάκι και το ντύσιμο. Μήπως θέλεις και τη Βίκη? Να σου δώσουμε και τη Βίκη, να κάνεις χαρέμι. Αλλή πασά! Έλα ρε, μαγαζί είναι εδώ ρε. Μηχανικός θα γίνει το παιδί, πάει και τελείωσε. Είμαι πατέρας ή δεν είμαι? Έλατε! Να. Μαυροτσούκαλος, στον πίνακα. Θα μπορούσες να μας πεις ποιο ποιητή είναι αυτή η στίχη? Δεν ακούω, Μαυροτσούκαλε. Δεν ξέρω. Πες μας κάτι που να ξέρεις. Για ποιο πράγμα? Γενικά υπάρχει κάτι που να ξέρεις? Το όνομα κάποιου ποιητή, το τίτλο κάποιου ποίηματος. Έχεις μάθει κάτι, οτιδήποτε στη σχολική σου ζωή μέχρι τώρα? Δεν είπα να φύγεις. Οι υπόλοιποι έξω. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Έπρεπε να το πεις σε όλους? Σε όλο τον κόσμο, σε ολόκληρο το σχολείο? Δεν έκανα κάτι τέτοιο και εγώ μόλις το είδα τρελάθηκα. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να φύγω από εδώ το συντομότερο. Να υποβάλω την παραίτησή μου και να πάω αλλού. Εξαιτίας σου. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Και όλα αυτά γιατί έμπλεξα με ένα παιδάκι. Λοιπόν, θα σας ρωτήσω ένα πράγμα, μία φορά και θέλω μία απάντηση. Ποιος είναι υπεύθυνος γι' αυτό? Εγώ. Μάλιστα. Πρέπει να ξέρεις ότι έχεις κάνει ένα πολύ βαρύ λάθος και η τιμωρία θα είναι επίσης βαριά. Θα με τιμωρήσετε επειδή έγραψα την αλήθεια? Δεν ξέρω. Ίσως δεν άκουσα καλά τον δημοσιογράφο. Νομίζω ότι μας είπε πως πρώτος στόχος της δημοσιογραφίας είναι η αλήθεια. Έτσι μας είπε, παιδιά? Ναι, ησυχία. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο κουτσομπολιό και στην αλήθεια. Αυτό, Θανάση μου, είναι κουτσομπολιό. Και απορώ που το βρήκες γιατί ήταν μέσα στο κομπιούτερ μου. Είδατε, η πληροφορία μου είναι σωστή από μέσα. Σωστή είναι, αλλά δεν χρειάζεται να την ξέρει κανένας. Δεν ωφελεί κανέναν. Αυτό προσπαθούμε να σου πούμε. Πώς την πήρες, μου λες, αυτό σε ρώτησα. Χθες μιλήσαμε για το δημοσιογραφικό απόρριτο. Ένας δημοσιογράφος δεν αποκαλύπτει ποτέ τις πηγές του. Θα τις αποκαλύψεις και θα πει και ένα τραγούδι, Θανάση. Όχι στη βία της εξουσίας. Όχι στη βία της εξουσίας. Προχώρα, κάτσε να σου φτιάξω ένα καφέ. Δεν σε πάρει χαμπάρι Βίκη. Κάτσε να σου φτιάξω ένα καφέ. Δεν θέλω καφέ. Τι θέλεις? Θέλω μπύρα. Έχεις πιει 4 βαρέλια μπύρες. Τέλειωνε, ρε. Πρέπει να το μάθουν όλοι. Ότι είμαι ένας άχρηστος, ένας ανίκανος. Τα ξέρουμε αυτά. Και το παιδί πρέπει να μάθει ότι εσύ είσαι ο πατέρας του. Και αυτή η σιγάνα παπαδιά να ξέρει ότι τα ξέρω. Μη μας περνάει για μαλάκες.
Και η Ελένη! Ας την Ελένη έπαιξε, δεν έχει καμιά δουλειά η Ελένη. Γιατί! Εσύ δεν έτρεχες με τη Βίκη στο Λικαβιτό! Δεν θυμάμαι αν ήταν η Βίκη. Τα είχαμε την κόρη της φουρνάρισσας τότε. Τι! Απαντούσες την Ελένη με τη Βίκη και τη Βίκη με τη φουρνάρισσα! Απαντούσες τη Βίκη μου! Αυτό δεν θα τα δεχτώ! Μεγάλος έρωτας γεννήθηκε στο σχολείο μας. Μαθητής μη Δευτέρας Λυκείου ερωτεύτηκε παράφορα την καθηγήτριά του. Εκείνη ανταποκρίθηκε. Μπράβο. Πολύ ωραίο πρωτοσέλιδο. Σ' αρέσει? Πάρα πολύ. Ποιος το σκέφτηκε άραγε? Ρε αδερφέ, με προσβάλλεις. Ποιος άλλος, εγώ βέβαια. Ρε ηλίθιε, το ότι μου καταστρέφεις τη ζωή σου πέρασε καθόλου από το μυαλό? Γιατί ρε, εσύ είσαι ομή. Μπράβο Σαΐνη μου. Α, εσύ είσαι ομή. Πες μου τώρα πώς το μάθες. Ήταν στο site του σχολείου. Το είχε στείλει η Βίκη γραπτό στο ψυχολόγο και το ρωτούσε πώς να το χειριστεί. Ηρέμησε ρε, σιγά μην είσαι ο μόνος μη στο σχολείο. Είμαι ο μόνος μη όμως που τα είχε με καθηγήτρια. Ποια ρε, τυραλού. Να μη σε νοιάζει και να μην ρωτάς. Τα είχες είπες, άρα δεν τα έχεις πια. Εξαιτίας μου. Είπα να μη σε νοιάζει και να μην ρωτάς. Ηρέμησε, θα το διορθώσω. Εγώ το έκανα, εγώ θα το διορθώσω. Δεν ξέρω αν προλαβαίνεις να διορθώσεις τίποτα πια. Μάγκες, κοιτάξτε τι μας ήρθε. Γιούχου, αγόρια, ήρθε το αυγουλάκι σας. Όχι πάλι ρε γαμώτο, πέρασε κιόλας ένας μήνας. Ποιος θα έρθει πρώτος? Ρε εσείς, ποιος θα πάει τώρα? Εγώ δεν μπορώ, καπνίζω. Είμαι αμφιγεινό. Ρε εσύ, πιάσε άλλη μια μπύρα. Εγώ είμαι εδώ για σένα, μωρό μου. Το σώμα, στήθος μάρμαρο, ας τους μελάτους. Τι κάνεις εσύ εδώ, ρε? Αυτό το οάριο είναι δικό μου, μωρή παλιογαλότσα. Ποιος σου μίλησε εσένα, μωρή παλιολινάτσα? Φαναρτζού. Μην παίζει με τα σίδερα. Σαν μωρή παλιολινάτσα. Σαν λινάτσα. Διονύση. Τι έγινε, παιδάκι μου, όνειρο βλέπεις? Όνειρο. Τι εφιάλτη, όλο και κάτι οάρια έλεγες, κάτι σπερματοζωάρια. Ναι, δεν καταλαβαίνεις, εκεί έχω το μυαλό μου συνέχεια, μωρό μου. Κοιμήσου, παιδάκι μου, μες στη νύχτα. Θα σου φτιάξω αυγά? Όχι, θα φάω μούσλι. Μούσλι, Μου αρέσει πάρα πολύ το μούσλι. Αλήθεια. Τα κορίτσια πότε θα γυρίσουνε? Σήμερα, γιατί σας λείψανε? Όσο να είναι, συνηθίσαμε να τις πειράζουμε. Και να τρώτε υγιεινά. Είδες κάτι καλό βγαίνει πάντα από τη συγκατοίκηση. Καλώς την. Στον καφέ μας πέτυχες. Τι έγινε, πως και έτσι πρωινή? Ήρθα να σε ρωτήσω αν ξέρεις τι έχει ο Μάκης. Γιατί τι έγινε? Όλο το βράδυ σηκωνόταν και πήγαινε πάνω από το Μίτσο. Τον κοίταζε, τον σκέπαζε, τον χάιδευε. Και όταν τον ρωτούσα, μου έλεγε κάτι για άσφαιρα φυσίγια. Σαν να ξαναζεί το στρατιωτικό του ένα πράγμα. Ξέρεις κάτι εσύ? Καμιά φορά οι άντρες το παθαίνουμε αυτό. Ξαναζούμε τις δύσκολες στιγμές της ζωής. Ναι. Και πήρε το παιδί πρωί-πρωί να το πάει, λέει, μια βόλτα να μιλήσουνε. Αν δεν είναι στα καλά του άνθρωπος. Πήρε το παιδί έξω με αυτή την υγρασία. Πού το πήγε? Αυτό είναι που με ανησύχησε και ήρθα. Το πού το πήγε. Πού το πήγε? Στις κούνιες. Ρε παπά, τι κάνουμε στην παιδική χαρά? Έχω διαγωνίσμα σε 2 ώρες. Ξέρεις πόσα διαγωνίσματα θα γράψεις στη ζωή σου? Δυστυχώς πάρα πολλά. Με τον πατέρα σου όμως?
πόσες φορές θα πας στις κούνιες? Ελπίζω λίγες. Μη σου πω καμία. Εδώ είσαστε. Διονύση, ήρθες. Μίτσο, ο Διονύσης μας. Γεια σου, κύριε Διονύση. Γεια σου, Μίτσο, παιδί μου. Τώρα που ήρθε ο κουμπάρος σου, μπορώ να φύγω εγώ. Κάντε μόνοι σας βόλτες. Ναι, παιδί μου, πήγαινε σχολείο. Παιδί σου! Όχι, δεν έχει να πάει πουθενά. Μίτσο, έλα κάτσε. Πού? Εδώ, παιδί μου, στην κούνια. Θα σε κάνω κούνια. Όπως όταν ήσουν μικρούλης, θυμάσαι? Και σου παίρνα καραμελίτσες. Ρε μπαμπά, είσαι καλά? Τι καλά, το βλέπεις καλά. Πόσες μπύρες έχεις πιει, ρε? Πάμε να σου κάνω ένα καφέ. Όχι, Διονύση. Πρώτα θα παίξουμε το παιχνίδι με τις ερωτήσεις. Θυμάσαι, Μίτσο, όταν ήσουν μικρούλης και σου έκανα ερωτήσεις και εσύ απαντούσες? Ας το παιδί, θα χάσει την πρώτη ώρα. Όχι, Διονύση. Μίτσο, πώς τον λένε τον πατέρα σου? Μετά θα φύγω όμως, έτσι. Μην απαντάς, παιδί μου. Πλάκα μου κάνετε. Όχι, Διονύση. Μίτσο, πώς τον λένε τον πατέρα σου? Μάκη! Λάθος απάντηση. Αυτή είναι η σωστή απάντηση που έδωσε το παιδί. Όχι, Διονύση. Η σωστή απάντηση είναι... Αυτό που είπε το παιδί είναι η σωστή απάντηση. Όχι, Διονύση. Η σωστή απάντηση είναι Διονύσης Μαυροτσούκαλος. Η κατάσταση είναι εκτός ελέγχου. Ας το παιδί να φύγει. Ας το παιδί. Πάμε. Πάμε, έχουμε γίνει ρεζίλοι. Προχώρα. Έχουν βγει στα μπαλκόνια και με σκητάνε. Μην κοιτάς, μην κοιτάς. Κάτω το κεφάλι. 30 ευρώ είπες, Το σκεφτώ λιγάκι. Έλα, Μιχαλάκη, τώρα που γυρίζει. 30 ευρώ για 2 λεπτά δουλειά. Είναι ευκαιρία. Και γιατί αν επιτρέπετε? Η εχεμήθεια είναι μέσα στην τιμή. Οκ, μικρέ. Δυσκολεύτηκα να σε πείσω. Πάρα πολύ. Τι έγινε, ρε? Οκ, σύμψε το θύμα. Κυρία Περσεφωνή. Ναι, παιδί μου. Έχω μια απορία. Τι απορία? Είστε παντρεμένοι? Ορίστε. Να, ήθελα να ξέρω εάν είστε παντρεμένοι γιατί... Γιατί? Δεν έχω καταλάβει τη βασική οικονομική αρχή. Η βασική οικονομική αρχή είναι η επίτευξη του μεγαλύτερου κέρδους με το μικρότερο κόστος. Και δεν έχει σχέση με το γάμο μου. Είστε πολύ καλοί, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Θα φύγω λίγο νωρίτερα να πάω να πάρω τα κορίτσια από το αεροδρόμιο. Χαρήκανε που είδαν τον πατέρα του τόσο καλά, Ναι, αλλά και η δική του συμπεριφορά άλλαξε. Σαν να ήρθε πιο κοντά του με την αρρώστια. Ωραία. Μαμά, ένα έχω να σου πω. Ο μπαμπάς και ο κύριος Διονύσης δεν πάνε καθόλου καλά. Ναι. Πλησιάζουν την κλιμακτήριο και έχουν αρπάξει λίγο στις άκρες. Τι έγινε πάλι, παιδί μου? Με πήγαν στις κούνιες και μου είπαν ότι ο μπαμπάς μου δεν είναι ο μπαμπάς μου και ότι ο μπαμπάς μου είναι ο Διονύσης. Τι σου είπανε? Ότι ο μπαμπάς μου είναι ο Διονύσης. Έχουν τρελαθεί τελείως. Εντελώς όμως, για δέσιμο είναι. Ρε, πήγαινε στην τάξη σου αμέσως. Γρήγορα στην τάξη σου. Θα τα πούμε αργότερα. Μπαμπά σου είναι δυστυχώς ο τρελομάκης που ανάθεμα την ώρα που το γνώρισα. Άντε στην τάξη σου, είπαμε, παιδάκι μου. Τι του είπανε, Βύχη μου? Τι του είπανε? Βλακίες του είπαν, αυτό του είπαν, τι του είπανε? Μήπως. Εννοούν εκείνη τη νύχτα στο λικαβιτό. Γιατί δεν μπορεί να κάνουν πλάκα στο παιδί για κάτι τόσο χοντρό, Που έπλεξαν, να τα ψάρια που είδα, βγήκανε. Ρε, είσαι τρελή. Ναι, αν έχεις παιδί με τον άντρα μου, είμαι τρελή. Αχ, παιδί με τον άντρα της λέει, Ελένη, επικοινώνησε μαζί μου, Ελενάκη. Έλα μαζί μου, Ελένη. Έλα μαζί μου. Πάμε να τους βρούμε. Δεν θα με τρελάνετε εμένα εδώ μέσα. Δεν με τρελάνετε εντελώς εμένα εδώ μέσα. Ελένη, πάμε! Τι θες, παιδί μου, εδώ, άντε στην τάξη σου. Άντε στην τάξη σου, προβληματισμένε. Τα έχετε χάσει εντελώς πια. Τι είπατε στο Μίτσο ότι ο πατέρας του δεν είναι ο πατέρας του? Του είπαμε την αλήθεια και σε παρακαλώ πολύ χαμηλώσει τον τόνο της φωνής σου. Αν κάποιος είναι το θύμα εδώ πέρα είμαι εγώ. Εντάξει? Είσαι καλά, ρε Μάκη? Διονύση, κοίτα με στα μάτια για παίζουν την αλήθεια τώρα. Ελένη μου, δεν είναι τίποτα. Ο βλάκας ο Μάκης πιστεύει ότι εγώ με τη Βίκη τότε... Πού? Μετάφραση. Στο λικαβιτό που πήγανε. Αχ, δεν μου δεν το πιστεύω. Η καλύτερη μου φίλη έχει παιδί με τον άντρα μου. Θα τρελαθώ. Έκανα εξετάσεις, είμαι στήρος. Όχι, Μάκη μου, δεν είσαι στήρος, μαλάκας είσαι. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Τι αυτό είναι? Ρε παιδιά, από πότε μια γυναίκα μένει έγκυος με 2 φιλιά και 4 αγκαλιές, 2 φιλιά και 4 αγκαλιές ήταν μόνο. 2 φιλιά, 4 αγκαλιές και λίγο που δεν ολοκληρώθηκε. Γιατί πήγατε αγόρι μου στο λικαβιτό και κάψατε τζάμπα βεζίνα. Ας το κάνετε εδώ στο παρκάκι. Πρέπει να σας λέω, δεν έγινε τίποτα, έγινε τίποτα. Εντελώς τίποτα. 2 αγκαλιές, 4 φιλιά και λίγο που δεν ολοκληρώθηκε. Κατάλαβα. Θα την μπέρδεψε με την κόρη της φουρνάρισσας. Παιδιά, την μπέρδεψε. Εσύ τι άκουσες? Με ποια με μπέρδεψε? Αυτό σε μάρανε σένα. Τι λέτε ρε παιδιά, πάει τελείωσε το θέμα. Δεν τελείωσε. Σε τρώει και σένα ο κόλλος σου. Αφού είμαι στήρος, τότε ποιος είναι ο πατέρας του γιού μου? Το Άγιο Πνεύμα. Γιατί εγώ με άλλον άντρα εκτός από σένα και αυτό το λίγο που δεν ολοκληρώθηκε δεν έχω πάει. Η χαζή, η ηλίθια, η βλαμμένη. Η χαζή, η ηλίθια, η βλαμμένη. Χαζή, η ηλίθια, βλαμμένη αυτή η γραμματέας με την τσίκλα που μπέρδεψε τα μπουκαλάκια και μας έφερε εδώ, μας έφερε τώρα. Και τότε γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε άλλο παιδί,
Κάτσε για να τρελαθώ. Αυτό το χαπάκι που παίρνω κάθε βράδυ, γιατί το παίρνω, Μάκη? Γιατί το παίρνεις, Βίκη? Γιατί έχει το στομάχι της. Έχεις το στομάχι μου, Βίκη μου. Να, Μάκη μου. Βρε ηλίθεια, αντισυλληπτικό είναι. Το παίρνει η γυναίκα για να μην πιάσει παιδί. Α, ναι. Βίκη! Δικάτη! Να σου πω! Ευτυχώς τελειώσαμε. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Και η κόρη της φουρνάρισας, δεν σου έφτανε μία, δεν σου έφταναν δύο, θέλεις και τρίτη. Δεν θέλω να σε Ελένη, Ελένη μου. Τελικά, ρε. 2 μπυρίτσες. Α, 3. Έλα, πάρ' τα πόδια σου. Άιντε. Να σου πει αυτή την τύχη σου να τα δεις όλα αφεντικό. Τι πράγμα? Το κορίτσι λέω, άπεχτο. Πάντως, παιδιά, κι εγώ όταν ήμουν νεαρός, μου είχα ρίξει μια φορά τα χαρτιά και βγήκε ότι θα γίνω μεγάλος επιχειρηματίας. Πέσανε μέσα. Και στο μεγάλος, αλλά κυρίως στο επιχειρηματίας. Λοιπόν, εγώ θα πάω να μου πει τη μοίρα μου. Καλά, τη μοίρα σου την ξέρω. Και ύστερα μπορεί να της πω κι εγώ τη δική της. Φάτε μάτια ψάρια, Μίστερ Μάκη. Και μετά παντόφλα από τη Βίκη. Για να σε δούμε, άντε. Για να σε δούμε. Τι το θέλαμε να το δούμε αυτό? Ο πατέρας μου λέει ότι στον κόσμο υπάρχουν 2 κατηγορίες ανθρώπων. Η φυσιολογική και η προληπτική. Οι φυσιολογικοί πιστεύουν ότι το μέλλον δεν μπορείς να το προβλέψεις, γιατί η ζωή εξαρτάται από τον καθένα μας. Οι προληπτικοί νομίζουν ότι η μοίρα είναι γραμμένη σε κάποιο αόρατο τευτέρι και εφόσον είναι γραμμένη, μπορείς να τη διαβάσεις στα χαρτιά, στο φλιτζάνι, στα όνειρα. Άστο ρε, το ρημάδι δεν σου πάει. Καλά, είναι δυνατόν να πιστεύεις αυτές τις βλακίες. Εγώ δεν πιστεύω στα χαρτιά. Έλα, μωρέ, για πλάκα. Τι πλάκα, ρε, ολόκληροι άντρες. Απιστεύουμε στα χαρτιά. Για να δούμε τα χαρτιά τι λένε. Ο κρεμασμένος. Ποιος κρεμασμένος? Κακός ιονός. Το λέει και το βιβλίο. Να προσέχετε αυτές τις μέρες, γιατί μπορεί ή να σας κλέψουν ή να χάσετε πράγματα. Έλα. Να προσέχετε πάντως. Θα μου τα πείτε και εμένα. Κοιτάξτε, τώρα μαθαίνω, δεν ξέρω καλά. Δεν πειράζει. Κόψτε. Άμα έχει κανείς το χάρισμα. Α, έτσι μου λένε. Το έχω το χάρισμα. Λοιπόν, εσείς δουλεύετε με τα χέρια. Δεν βλέπετε τη χέρια αυτά εργατικά. Το γιαπί, το πυλοφόρι, το μυστρί. Τίποτα λιγότερο γενικό θα του βρείτε? Λοιπόν, πρέπει να είναι αφεντικό στη δουλειά του. Αφεντικό, ναι. Αφεντικότατο. Δεν πάει ποτέ. Η γυναίκα σας είναι δασκάλα. Σας αρέσει πολύ το ποδόσφαιρο. Τα καλοκαίρια πηγαίνετε κάμπινγκ. Και είστε πάρα πολύ εργατικός. Είναι φανερό το έχει το χάρισμα. Πάντως, όσο και να έχετε προσπαθήσει, η γυναίκα σας και εσείς δεν έχετε κάνει παιδιά. Εδώ μας τα χαλάτε. Έχω ένα πέδαρο, εσένα εκεί πάνω. Εγώ αυτά βλέπω, αυτά λέω. Ελάτε, παιδιά, ελάτε. Αυτά είναι σε γραμμάρες. Τώρα πάμε να κάνουμε καμιά δουλειά. Θέλετε να τα πω και σε εσάς? Τι να πείτε με τα χαρτιά? Καλό. Να και είστε εδώ, πείτε τα. Εντάξει, δεν είναι. Κόψτε. Να δούμε. Εγώ έχω παιδιά ή προσπαθώ να κάνω και δεν μπορώ? Έχετε αγόρια. 4. Έχω αγόρια, αλλά όχι 4. 3. Λυπάμαι, κοριτσάκι, δεν πειράζει, όμως εσύ το έχεις το χάρισμα. Να σας πω, Δεσποινής, αυτό που είπατε θα χάσουμε, θα μας κλέψουν, μήπως μπορούμε να το επαληθεύσουμε? Όχι, δεν μπορούμε. Να πληρώσουμε, μπορούμε? Κερασμένα το μαγαζί. Δεν το κλείνετε καλύτερα? Φτάσατε. Σας περιμένω ο μπαμπάς. Είδατε που σας είπα ότι είναι καλά? Χαιρετίσματα. Έχετε χαιρετίσματα από τον Μάρκο. Ναι, να μου τον φιλήσετε. Γεια σου, μωρό μου, γεια. Προβλήματα στο στενό οικογενειακό σας περιβάλλον. Να είστε προσεκτικοί σήμερα και αύριο με τον σύντροφό σας.
Ζυγός. Για σένα το διαβάζω. Για τα κορίτσια, αλήθεια, πότε θα γυρίσουνε? Σύντομα. Ο σύντροφός σας χρειάζεται κατανόηση. Λέων, το δικό μου. Μα τι στο καλό, θα τη βαρέσει όλους τους άντρες και πρέπει να τους δείξουμε κατανόηση. Αχ, μωρέ Βίκυ, με αυτά είναι τόσο ανόησες, δεν πιστεύω τίποτα. Για τους ηχθείς, αλήθεια, τι λέει? Κρατήστε αποστάσεις από τους ενωτέρους σας στη δουλειά. Αυτό λέει, Μάρκο μου. Δουλειά, σχολείο το ίδιο είναι. Φτάσατε τα κορίτσια. Καλημέρα, Βίκυ, λένε πρώτα. Καλημέρα, Βίκυ, φτάσατε τα κορίτσια. Μα τι στο καλό, τι κόλλημα είναι αυτό με τα παιδιά σας. Λοιπόν, αλλαγές στο οικογενειακό σας περιβάλλον. Κάποιο μέλος προστίθεται. Τους κρύους διαβάζω, Διονύση. Με το καλό να το χαίρεστε το καινούργιο μέλος. Ναι, έλα Σπύρο μου, καλημέρα. Μισό λεπτό. Έξαλλος είναι. Και πότε δεν είναι έξαλλος. Έλα. Τι πράγμα? Καλά, έρχομαι. Τι έγινε? Κλέψαν το μαγαζί. Μπήκαν τη νύχτα μέσα, τα κάνανε λαμπόγιαλο. Πηγαίνω. Σχολείο. Δύσκολη μέρα σας περιμένει τους διδήμους. Του Σπύρου. Μα τι τους κλέψαν, τα σουτζούκια. Λοιπόν, μου πήρανε 2 ζαμπόν, κύριε. Μου πήρανε τουρσία από την Ακιά, μου πήρανε το τσίπρο που έκανε ο Τσιτσερδόνης από τη Βένια. Έχασα εκεί πέρα το παστούρμα από την καβάλα του Τριφωνίδη. Τι μου λέτε τώρα? Τι έγινε, ρε παιδιά? Τι να γίνει? Βγήκε η πρόβλεψη. Τι είπε η τυπίσα? Ότι θα του πάρουνε πράγματα του Σπύρου. Ορίστε, σας κλέψανε. Σκλέψανε που να μην το έλεγε. Γκόμενο να μην σταυρώσει η ηλίθεια. Ελάτε, σύμπτωση είναι. Τι άλλο πήραν? Τη μάνα μας και τον πατέρα μας. Μην το γράψετε αυτό, τρόπος του λέγει, ναι, καταλάβατε. Τίποτε άλλο? Κυρία μου, αν λείπει κάτι άλλο θα σας πάρουμε τηλέφωνο να σας ενημερώσουμε. Ώστε έτσι. Σας το είπα στα χαρτιά. Ναι, ταρό έλεγε εκεί πέρα. Τι καθότανε που να μην καθόταν. Έχει το χάρισμα. Διεύθυνση τηλέφωνο, πήρατε? Έχω μια υποψία για τη γυναίκα μου. Ειδικό σε αυτά είναι ο Χορταρέας. Ναι, ο Χορταρέας ό,τι πει είναι εγγύηση. Έχουμε το τηλέφωνο του Χορταρέα. Ελάτε, θα σου παρευτούμε καμιά φορά. Οι γυναίκες δεν ξέραν τι λέγανε. Λέγανε ότι εσύ δεν έχεις παιδί, ότι εγώ έχω 4. Διαλύστε το τώρα να κάνουμε καμιά δουλειά. Ελάτε να σου παρευτούμε. Θα μου δώσετε το τηλέφωνο του Χορταρέα? Λοιπόν, παντρεμένος είσαι, επιχείρηση έχεις, παιδί δεν έχεις να την αφήσεις κάπου μέρη. Παιδί? Πώς δεν έχω παιδί? Το βλέπετε αυτό καθαρά? Τι σε λέω, με αμφισβητείς? Όχι, συγγνώμη, συνεχίστε. Ναι. Περίεργο πράγμα όμως, η γυναίκα σου έχει παιδί. Έχει. Πώς έχει δηλαδή? Αν δεν το έχει μαζί μου, με ποιο το έχει? Με διακόψει και χάνω τον ήρμό μου. Συγγνώμη, συνεχίστε. Περίεργο πράγμα, ένα μπέδαρο μέχρι εκεί πάνω έχει η γυναίκα σου. Και ο πατέρας του παιδιού? Ένα ψηλό βλέπω, με λαχρινό, ωραίο παιδί. Παιδί? Δηλαδή, πόσο παιδί? Δεν είναι και ληξιαρχείο το φλιτζάνι. Συγγνώμη, συνεχίστε. Κάτι κρατάει στο χέρι του. Τώρα, σπαθί είναι, μαχαίρι είναι. Θα σε γελάσω. Balkész. Az életvonal hosszú, határozott, mély. Και αν καταλαβαίνεις πρέπει να κάνεις κάτι πολύ δραστικό. Πολύ δραστικό. Όπως να υποβάλω την παραίτησή μου, ας πούμε. Ας πούμε. Ρε Μάκη μου, μπορεί να έχει γίνει κάποιο λάθος, ρε αγόρι μου. Ρε Σπύρο, αυτό είναι σοβαρό εργαστήριο. Τι λάθος? Το λάθος είμαι εγώ. Αν υπήρχε στο βιβλίο Guinness ρεκόρ για κορόιδα, θα ήμουν πρώτος. Ρε Μάκη, δες το λίγο διαφορετικά το πράγμα. Δεν είναι τόσο τραγική η κατάσταση. Εντάξει, και λάθος δεν έχει γίνει. Το παιδί μπορεί να έχασε ένα πατέρα, βρήκε έναν άλλο. Μην είναι ρε παιδί μου στην εκδοχή του λάθος. Λάθος ήταν, Μάκη μου. Αν εσένα δηλαδή σου λέγανε ο γιος σου το πολυτιμότερο πράγμα στον κόσμο, δεν είναι γιος σου, τι θα έκανες? Ποιος από όλους γιους μου? Ναι, βέβαια, έχεις και 4 εσύ. Ωραία, άτιμα. Τεμπέλικα σπερματοζωάρια. Εγώ απ' έξω μου είμαι γρήγορος, δραστήριος, δουλευταράς. Τι είσαι? Γρήγορος, δραστήριος, δουλευταράς. Αυτό ήθελα να το αν άκουσα καλά. Και από μέσα να είμαι χάλια. Καλά, ρε Μάκη, δεν είσαι και τόσο χάλια πια. Διονύση, δεν θα σου κρατήσω κακή. Πάω να πέσω και πέρα να πεθάνω. Μάκη, πριν πεθάνεις, δεν πάμε στο φίλο μου τον γιατρό, τον Τζίτζιφα, να σε εξετάσει? Τι να μας πει, ρε Σπύρο, και ο Τζίτζιφας. Τζίφος. Στήρος είμαι. Και εγώ που έκανα όνειρα για το Μιτσάκο μου. Αν τον έχω εκεί πέρα στο συνεργείο. Μάκης, Κοτζάμπασης και ιός. Καλό που είναι, Μάκη, χορταστικό είναι, αλλά το παιδί να κάνει κάτι άλλο. Τι, δηλαδή, πρακτικός μηχανικός θα γίνει, δεν θα πάει στο πανεπιστήμιο. Είναι και πατέρας του γιού μου τώρα. Να σου δώσουμε και τα έξοδα σπουδών και το φροντιστήριο και το μηχανάκι και το ντύσιμο. Μήπως θέλεις και τη Βίκη? Να σου δώσουμε και τη Βίκη, να κάνεις χαρέμι. Αλίπασα! Έλα ρε, μαγαζί είναι εδώ ρε. Μηχανικός θα γίνει το παιδί, πάει και τελείωσε. Είμαι πατέρας ή δεν είμαι? Έλατε! Να.
Μαυροτσούκαλος, στον πίνακα. Θα μπορούσες να μας πεις ποιου ποιητή είναι αυτή η στίχη? Δεν ακούω, Μαυροτσούκαλε. Δεν ξέρω. Πες μας κάτι που να ξέρεις. Για ποιο πράγμα? Γενικά υπάρχει κάτι που να ξέρεις? Το όνομα κάποιου ποιητή, το τίτλο κάποιου ποίηματος. Έχεις μάθει κάτι, οτιδήποτε στη σχολική σου ζωή μέχρι τώρα? Δεν είπα να φύγεις. Οι υπόλοιποι έξω. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Έπρεπε να το πεις σε όλους? Σε όλο τον κόσμο, σε ολόκληρο το σχολείο? Δεν έκανα κάτι τέτοιο και εγώ μόλις το είδα τρελάθηκα. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να φύγω από εδώ το συντομότερο. Να υποβάλω την παραίτησή μου και να πάω αλλού. Εξαιτίας σου. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Και όλα αυτά γιατί έμπλεξα με ένα παιδάκι. Λοιπόν, θα σας ρωτήσω ένα πράγμα, μία φορά και θέλω μία απάντηση. Ποιος είναι υπεύθυνος γι' αυτό? Εγώ. Μάλιστα. Πρέπει να ξέρεις ότι έχεις κάνει ένα πολύ βαρύ λάθος και η τιμωρία θα είναι επίσης βαριά. Θα με τιμωρήσετε επειδή έγραψα την αλήθεια? Δεν ξέρω. Ίσως δεν άκουσα καλά τον δημοσιογράφο. Νομίζω ότι μας είπε πως πρώτο στόχο της δημοσιογραφίας είναι η αλήθεια. Έτσι δεν μας είπε, παιδιά? Ναι, ησυχία. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο κουτσομπολιό και στην αλήθεια. Αυτό, Θανάση μου, είναι κουτσομπολιό. Και απορώ που το βρήκες γιατί ήταν μέσα στο κομπιούτερ μου. Είδατε, η πληροφορία μου είναι σωστή από μέσα. Σωστή είναι, αλλά δεν χρειάζεται να την ξέρει κανένας. Δεν ωφελεί κανέναν. Αυτό προσπαθούμε να σου πούμε. Πώς την πήρες, μου λες, αυτό σε ρώτησα. Χθες μιλήσαμε για το δημοσιογραφικό απόρριτο. Ένας δημοσιογράφος δεν αποκαλύπτει ποτέ τις πηγές του. Θα τις αποκαλύψεις και θα πει και ένα τραγούδι, Θανάση. Όχι στη βία της εξουσίας. Όχι στη βία της εξουσίας. Προχώρα, κάτσε να σου φτιάξω έναν καφέ. Θα σε πάρει χαμπαριδίκι. Κάτσε να σου φτιάξω έναν καφέ. Δεν θέλω καφέ. Τι θέλεις? Θέλω μπύρα. Έχεις πιει 4 βαρέλια μπύρες. Τέλειωνε, ρε. Πρέπει να το μάθουν όλοι. Ότι είμαι ένας άχρηστος. Ένας ανίκανος. Τα ξέρουμε αυτά. Και το παιδί πρέπει να μάθει ότι εσύ είσαι ο πατέρας του. Και αυτή η σιγάνα παπαδιά να ξέρει ότι τα ξέρω. Μη μας περνάει για μαλάκες. Και η Ελένη. Ας την Ελένη απέξω. Δεν έχει καμιά δουλειά η Ελένη. Γιατί? Εσύ δεν έτρεχες με τη Βίκη στο Λικαβιτό. Δεν θυμάμαι αν ήταν η Βίκη. Τα είχαμε την κόρη της φουρνάρισσας τότε. Τι! Απατούσες την Ελένη με τη Βίκη και τη Βίκη με τη φουρνάρισσα. Απατούσες τη Βίκη μου. Αυτό δεν θα τα δεχτώ. Μεγάλος έρωτας γεννήθηκε στο σχολείο μας. Μαθητής μη Δευτέρας Λυκείου ερωτεύτηκε παράφορα την καθηγήτριά του. Εκείνη ανταποκρίθηκε. Μπράβο. Πολύ ωραίο πρωτοσέλιδο. Σ' αρέσει? Πάρα πολύ. Ποιος το σκέφτηκε άραγε? Ρε αδερφέ, με προσβάλλεις. Ποιος άλλος, εγώ βέβαια. Ρε ηλίθιε, το ότι μου καταστρέφεις τη ζωή σου πέρασε καθόλου από το μυαλό? Γιατί ρε, εσύ είσαι ομή. Μπράβο Σαΐνη μου. Α, εσύ είσαι ομή. Πες μου τώρα πώς το μάθες. Ήταν στο site του σχολείου. Το είχε στείλει η Βίκη γραπτό στον ψυχολόγο και το ρωτούσε πώς να το χειριστεί. Ηρέμησε ρε, σιγά μην είσαι ο μόνος μη στο σχολείο. Είμαι ο μόνος μη όμως που τα είχε με καθηγήτρια. Ποια ρε, τυραλού. Να μη σε νοιάζει και να μην ρωτάς. Τα είχες είπες, άρα δεν τα έχεις πια. Εξαιτίας μου. Είπα να μη σε νοιάζει και να μην ρωτάς. Ηρέμησε, θα το διορθώσω. Εγώ το έκανα, εγώ θα το διορθώσω. Δεν ξέρω αν προλαβαίνεις να διορθώσεις τίποτα πια.
Ωχ, μάγκες, κοιτάξτε τι... Δεν θα έχεις και αυτόν τον πέδαρο. Το ξέρεις κι εσύ, Το ξέρατε όλοι και με δουλεύετε, Άστινα, τι μελιτζάνα ρε κι εσύ. Πάρε τηλέφωνο και κλείσε ραντεβού για το τεστ γονιμότητας. Θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Να δω τι άλλο θα κάνω με σένα που έμπλεξα. Πάρε τηλέφωνο. Να πιω πρώτα την πύρα. Πάρε τηλέφωνο. Να φάω τη μελιτζάνα. Πάρε τηλέφωνο. Ρε Φώτη, πιάσ' το τηλέφωνο. Τώρα φάει τη μελιτζάνα. Τι γίνεται αν έχει κλείσει η έκδοση και έρθει στην εφημερίδα κάτι σπουδαίο τελευταία στιγμή? Αν η εφημερίδα δεν έχει βγει στα περίπτερα και εσύ είσαι πάρα πολύ σίγουρη ότι η είδηση αξίζει τον κόπο, τότε μπορούν να σταματήσουν οι μηχανές και να αλλάξει το πρωτοσέλιδο. Άλλες ερωτήσεις έχουμε? Όχι, μας κάλυψε ο κύριος Καραπιπέρης. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε λοιπόν όλοι τον πολύ καλό δημοσιογράφο κύριο Καραπιπέρη που μας έδειξε πόσο κόπο θέλει μια εφημερίδα για να φτάσει στα χέρια μας. Εγώ λοιπόν να πηγαίνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Φτάνει. Τώρα λοιπόν θα φτιάξουμε τη δική μας εφημερίδα. Ποιος θα αναλάβει την αρχιτεκτονία? Ιολάντα. Έχω πολλά θέματα στο μυαλό μου. Θα τηλεφωνήσουμε στη Φίφη και θα της πάρουμε συνέντευξη από τη Θεσσαλονίκη. Ωραία, τα κορίτσια στη σύνταξη. Και τα αγόρια? Τα αγόρια που πιάνουν πιο πολύ τα χέρια τους θα αναλάβουν τις πρακτικές δουλειές. Θα πάρουμε συνεντεύξεις από τους δασκάλους. Ποιο είναι το αγαπημένο τους χρώμα, τι τους αρέσει να τρώνε και τέτοια. Θα τρελαθεί η Φίφη μόλις τα ακούσει. Ωραία. Κυρία, έχω κι εγώ ένα πολύ ωραίο θέμα. Πρόσεξε τι θα πεις. Το προσωπικό ημερολόγιο του Θανάση Μαυροτσούκαλου. Αχα. Θα έχει μέσα τα χόμπι του, τις συνήθειές του, τη σχέση με τις αδερφές του, τις επιτυχίες του στην μπάλα, τις επιτυχίες του στα κορίτσια. Έλα. Τις επιτυχίες του στα μαθήματα. Σε ποια? Στα μαθήματα. Εντάξει, νομίζω ότι το έχω εξαντλήσει το θέμα. Την υπομονή μου έχεις εξαντλήσει. Λοιπόν, τέρμα οι φλιαρίες και στρωθείτε στη δουλειά. Γεια σας. Μάκη Σκοτσάμπασης, έχω κλείσει ραντεβού. Παρακαλώ, κάτσετε. Και αυτή για τι ήρθαν για ξύρισμα στον Μπαρμπέρι? Για ήρθαν. Εσείς τι έχετε? Τεμπέλικα σπερματοζωάρια. Ακούς, τεμπέλικα. Από εδώ του κουμπάρου, Ολυμπιονίκες. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπράβο. Ευχαριστώ. Το ήταν δικό σας και εγώ το δικό σας. Και άμα θέλετε βοήθεια, λαλείτε μου. Τι να λαλήσουμε? Άμα χρειαστείς βοήθεια, λάλατο. Ποιος θα λαλήσει πρώτος? Να πάω εγώ. Λάλατο, Μάκη, λάλατο. Πού πηγαίνω? Πρώτη πόρτα αριστερά. Και άμα θέλεις βοήθεια, φώναξέ με. Μη κολώσεις. Πάει η γυναικάρα μου. Πάει το παιδί μου τα τελείωτο. Μ' άφησε και έφυγε. Μπορείς να μου πεις γιατί έφυγε, Μια εβδομάδα έχει που τα φτιάξαμε. Ίσως γι' αυτό να έφυγε. Δεν άντεξε άλλο. Μαρκό, αυτή η γυναίκα είναι my dream come true. Πώς το έμαθες όλο αυτό στα αγγλικά, ρε? Το έμαθα για να το πω μόλις γυρίσει, Καλό. Καλό. Δεν πάει να ρίξεις τώρα κανένα διάβασμα, μη γυρίσει το παιδί του ατελείωτο και σε βρει αμόρφωτο. Γιατί ξέρεις, αυτή είναι ικανή να διαβάζει μέχρι και στο αεροπλάνο μέσα. Ναι, το μανάρι μου. Λοιπόν, πάω να ρίξω ένα κατούριμα και έφτασα. Μ' αρέσει όταν γίνεσαι ρομαντικός. Πάει το παιδί το ατελείωτο. Άντε, μα τι γίνεται, να ξημερώσουμε, έχουμε και ένα μαγαζί. Ρε εσύ Διονύση, δεν μπορώ. Γιατί? Το δωμάτιο είναι έτσι κρύο, αυτά δεν μου κάνει διάθεση. Μήπως υπάρχει κανένα βιντεάκι? Τι βιντεάκι, ρε ανώμαλα, άντε πες μέσα και τελειώνει. Άντε πράγμα τώρα, βιντεάκι. Ρε εσύ, δεν μου λες έτσι κανένα τραγούδι ανατολίτικο? Αυτή την ώρα, πες μέσα, θα κάνω. Πες μέσα. Τραγούδι ανατολίτικο. Παιδιά, ελάτε να βοηθήσετε λιγάκι. Υπάρχει... Ελάτε, θα δείτε. Πάμε ένα μπολέρο έτσι ωραίο. 2, 3.
Αστράφτει το σπαθί του καβαλάρι σαν τη φώτια. Τη φώτια. Τα σίδερα λυγίζουν και σπαράζουνε τα κορμιά. Τα κόρμια. Και αρπάζει τη Σεράχ. Και αρπάζει τη Σεράχ. Κι όλοι λένε αλάχ. Μπράβο, άξιος. Μπράβο. Πάντα τέτοια. Τη λατρεύω αυτή τη δουλειά. Αυτή η εφημερίδα δεν πρέπει να ζήσει για πολύ. Εγώ τι θες να κάνω, να τη φάω? Ξέρω εγώ. Τώρα θα έρθει και η άλλη, θα πάρει σαν την αρχισυντάκτρια και θα μου σπάσει τα νεύρα. Πω, και το βαριέμαι. Κι εγώ βαριέμαι. Παιδάκια, δεν πάτε να βαρεθείτε πουθενά αλλού? Εδώ διαβάζουμε. Και όσο σκέφτομαι, ρε, ότι τα θέματα είναι στο κομπιούτερ του σχολείου, ένα κλικ μακριά μας. Και γιατί δεν τα παίρνετε? Γιατί δεν έχουμε τον κωδικό. Τον έχουν μόνο καθηγητές. Στις τσάντες τους. Ναι, εσύ, στις τσάντες τους. Εγώ πάντως ξέρω μια τέτοια διαρμάτινη τσάντα. Στο διπλανό δωμάτιο. Α, εδώ είστε όλοι. Ναι, καλή μου μητέρα, εδώ είμαστε. Τι θέλετε να σας κάνω να φάτε? Ό,τι να είναι. Μουσακά. Παστίτσιο. Λαχανοτολμάδες μπορείτε. Τι ρωτάω, ό,τι μου ήρθε. Κάτι περίπλοκο ρε εσείς. Να την κάνουμε να ασχολείται ώρα. Αυτό που σκέφτεσαι δεν είναι σωστό. Είπα εγώ ότι είναι σωστό. Ούτε σωστό είναι, ούτε εύκολο. Δηλαδή, δουλειά για μας. Τι κάνετε εσείς εδώ? Ήρθαμε να σου πούμε ότι τελικά θέλουμε να μας μαγειρέψεις σουτζουκάκια με σάλτσα. Α, μάλιστα, δεν θα παραλείψω. Δεν μου λέτε με πατάτες τηγανιτές ή με ρύζι? Μπορείτε και με τα δύο. Α, δεν υπάρχεις εσύ. Λοιπόν, έξω τώρα γιατί θέλω να αλλάξω και δυο. Άντε. Άντε. Ό,τι μου ήρθε θα μαγειρέψω. Δεν θα μου πείτε εσείς. Καλά μιλάμε. Το θέμα είναι μην ξεκινήσω. Άμα ξεκινήσω, κανείς δεν ξέρει πότε θα σταματήσω. Έλα, βλακίες. Και μην πεις κουβέντα στη Βίκη. Θα τα πεις στην Ελένη και δεν θέλω τώρα. Μόλις ηρεμήσαμε. Έλα, θα το μπουκαλάκι στην κοπέλα. Έλα. Δεσποινίσεις το μπουκαλάκι του μικρού. Ευχαριστούμε. Ναι, μπουκαλάκι. Ευχαριστούμε. Μην τα μπερδέψετε, τα πελίτες ονόματα. Ευχαριστούμε. Ναι, γιατί σας βλέπω λίγο. Έλα, εσύ. Εγώ αγάπη μου, τούτον το φουστάνι δεν το εφόρου, που να ήταν το τελευταίο του Ασλάνι. Látok egy fekete pontot. Το ήξερα. Egy kígyó vonal keresztezi az életvonalat, ami azt jelenti, hogy Συνεχίστε, μην με κόβετε πάνω στο καλύτερο. gyermeke van, de gyermektelen. Röviden, υπότες. Σας ευχαριστώ πολύ. Με αυτά που μου είπατε, μου ανοίξατε τα μάτια. 50 euro. Αυτό δεν το κατάλαβα. 50 euro, κύριε. Βαρεμάρα, τυπογραφικές μηχανές είναι και τέτοια. Δημοσιογράφος δεν είναι αυτός που θα έρθει. Ναι, και θα μας μάθει πώς να τυπώνουμε μια εφημερίδα. Μήπως να χαλάσει κατά λάθος. Ναι ρε, να χαλάσει. Πες πως χάλασε κιόλας. Έρχεται, πάμε. Περάστε. Παιδιά, ορίστε θέση σας και ήσυχα. Λοιπόν, σήμερα στα πλαίσια του μαθήματος Γνωρίζοντας τα επαγγέλματα έχουμε μαζί μας τον δημοσιογράφο κύριο Καραπιπέρη που θα μας δείξει πώς φτιάχνετε μια εφημερίδα. Καλημέρα, παιδιά. Θα σας πω και θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε τη δική σας εφημερίδα. Το ου σε αυτή την τάξη είναι επιφώνημα επιδοκιμασίας. Όταν χαίρονται κάνουν ου. Μάλιστα. Έχω φέρει και μερικά slides για να δούμε πώς ξεκίνησα από το Γουτεμβέργιο. Μα τι έγινε? Τι έγινε? Είναι μουσκεμα, δεν μπορώ να τα προβάλλω. Να τα πάρω να τα απλώσω στο σκηνή της μπουγάδας. Να φέρω ένα σεσουάρ. Στη θέση σας και οι δύο τώρα. Δεν πειράζει. Βγάλετε χαρτί και μολύβι. Θα το κάνουμε με τον παραδοσιακό τρόπο. Θα σημειώνετε. Και μετά θα γράψετε διαγώνισμα τι καταλάβατε. Γιατί δεν νομίζω ότι αυτά τα slides βράχηκαν μόνα τους. Λοιπόν, η δημοσιογραφία είναι η ανίχνευση της αλήθειας και η ενημέρωση του κόσμου για αυτή την αλήθεια που ανακαλύπτουμε. Τι ωραία. Είπες κάτι, παιδί μου? Λέω, τι ωραία, κύριε... Πώς σας είπαμε? Καραπιπέρης. Σωστά. Για συνεχίστε, ωραία τα λέτε. Α, διψάνε για μάθηση. Πιάστο. Τι έγινε, ρε Μάκη? Βουλιάξτε τα καράβια σου και είσαι έτσι. Είμαι έτσι
Γιατί συμβαίνουν πολύ σοβαρά πράγματα, Διονύση, και πρέπει να συζητήσουμε εμείς οι δύο. Να συζητήσουμε. Γιατί να μην συζητήσουμε? Τι έγινε? Δεν μου λες, κουμπάρε. Εκείνο το βράδυ που ανεβήκατε με τη γυναίκα μου στο Λυκαβητό, τι ακριβώς κάνατε? Πρώτα τότε δεν ήταν γυναίκα σου. Τα έχουμε πει αυτά, Μάκη μου, Και κατά δεύτερον, αν έχει γίνει κάτι μετά από 18 χρόνια, το αδίκημα παραγράφεται. Όχι, Σπύρο, δεν παραγράφεται. Γιατί αν κάνατε κάτι εσύ και η Βίκη στο Λυκαβητό, είναι πολύ πιθανόν ο γιος μου να μην είναι γιος μου και να είναι γιος σου. Τι είναι σήμερα Πρωταπριλιά? Να βρω κι εγώ κανένα αστείο να λέω. Σταμάτα. Καλά, ρε, πιστεύεις τα χαρτιά που είπε η άλλη? Όχι, Σπύρο, δεν μου το είπε μόνο η άλλη. Μου το είπε και μία καφετζού, και μία αυγουλού, και μία χαρτορίχτρα και ένα medium. Α, είχες πλήρη επιστημονική προσέγγιση. Μήπως με περιέγραψαν κιόλας? Ψηλός μελαχρινός? Κοντινός μου άνθρωπος είπε με επιχείρηση και κρατάει σπαθί. Δεν κρατάω σπαθί, κρατάω κουζινομάχαιρο και θα σε πάρω στο κυνήγι για να συνεχίσεις τις μαλακίες. Ρε, επικοινωνείς με τον ανύπαρκτο εγκεφαλό σου. Κάτσε, ρε Διονύση, μπορεί να έχει δίκιο. Καμιά φορά αυτά βγαίνουν. Και εμένα η μάνα μου είπε ότι η μεγάλη πόρτα θα διαβώ και πού είναι? Για τον πόη σου τεράστια είναι. Δεν θα με τρελάνετε πρωί-πρωί. Δεν αστείευομαι, Διονύση. Το συνεχίζει, ρε. Γιατί έχω μόνο ένα παιδί, ενώ με τη Βίκη προσπαθούμε κάθε Σάββατο πρωί ανελιπώς. Σάββατο πρωί δεν πιάνουν ποτέ οι γυναίκες. Γιατί? Γιατί είσαι ηλίθιος. Κάτσε και υπολόγισε. Τι μήνας ήτανε τότε στο Λυκαβητό? Πού να θυμάμαι, ρε Μάκη, τι μήνας ήτανε? Το παιδί γεννήθηκε Μάιο. Είναι σίγουρο αυτό? Καλοκαίρι ήταν τότε, ανέβουν το αίμα. Σε πήρε χαπαρακόμης και δουλεύει, ρε. Τι μήνας ήτανε τότε? Ιούλιος. Αύγουστος. Και 9 μήνες? Απρίλιος. Μάιος. Το παιδί γεννήθηκε Μάιο. Να μας ζήσει. Κι εγώ προσπαθώ τόσα χρόνια και δεν γίνεται τίποτα. Γιατί είμαι στήρος. Δεν είσαι μόνο στήρος, είσαι και ανίκανος. Και από αυτό! Να! Σούπα. Φώτη! Πιάσε μια μπύρα! Και μετά αναρωτιόμαστε γιατί έχει πέσει η δουλειά στο μαγαζί. Και θα πέσει κι άλλος, κάσε! Τα βιαστικά συμπεράσματα οδηγούν σε λαθασμένες υποθέσεις. Αλλά μήπως οι υποθέσεις αυτές μπορεί να είναι και αληθινές? Ο δημοσιογράφος ψάχνει με στόχο την αλήθεια. Μπράβο! Αυτός είναι ο στόχος του δημοσιογράφου. Και πώς φτάνει στο στόχο του? Με το λάδωμα. Ησυχία! Το λάδωμα δεν θα σου το συνιστούσα. Μπορεί να σου δημιουργήσει προβλήματα. Η έρευνα. Σημειώστε, η έρευνα είναι το βασικό εργαλείο του δημοσιογράφου. Ψάξε. Ποιος ξέρει τι μπορεί να βρει κανείς? Ό,τι και να βρει πρέπει να το βγάλει στο φως. Γιατί υπάρχει ένα δικαίωμα που προστατεύει τον δημοσιογράφο. Η ελευθερία της έκφρασης. Τι λέει, ρε? Γι' αυτό αγωνιζόμαστε όλοι. Όσο και αν πονάει η αλήθεια, εμείς αγωνιζόμαστε να τη βρούμε. Όχι, συνεχίστε, δεν ήθελα να... Εμπρός. Έχω μια ερώτηση να σου κάνω. Εμείς οι δύο πότε θα ξαναβρεθούμε? Τέτοιες ερωτήσεις στο σχολείο απαγορεύονται. Έλα, Μάρκο, πήγαινε, έχω δουλειά. Θέλεις να πάμε μια βόλτα μετά? Τι, στο δρόμο να μας δουν? Και τι έγινε? Τις προάλλες μας είδε όλος ο κόσμος να ανεβαίνω στο τζιπ σου. Μάρκο, πήγαινε, περνάω τις ερωτήσεις των εξετάσεων στο κομπιούτερ. Αν σε βρει εδώ κανένας, τη βάψαμε. Ωραία, και εγώ τότε θα του πω ότι με φώναξες να μου τις δώσεις. Αυτό αποκλείεται. Εντάξει, μπορώ να μπω και μόνος μου στον υπολογιστή του σχολείου και να τις πάρω. Επίσης αποκλείεται. Είναι κλειδωμένες με κωδικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Κόνστα, για τις πολύτιμες συμβουλές. Με βοηθήσαν πάρα πολύ. Γεια σου, Νονά. Κυρία Βίκη. Τι συμβουλές? Για το διαγώνισμα που θα τους βάλω και είναι βασικό. Γιατί σήμερα ξύπνησα με ένα κακό προαίσθημα. Και εμένα τα προαισθήματά μου συνήθως βγαίνουν. Πάμε στοίχημα. Ότι θα καταφέρεις να κόψεις την περιτζάνα? Ότι δεν μπορώ να κάνω παιδιά. Έτραβα στο συνεργείο να δουλέψεις, λέει. Δεν μου λες, ρε Μαγκή, αυτές τις βλακίες πώς μπορείς να τις αποδείξεις? Θα κάνεις τεστ DNA? Συνηθίζεται τελευταία, γιατί όχι? Όχι, υπάρχει κάτι πιο απλό. Θα κάνω τεστ γονιμότητας. Θα κάνω τεστ γονιμότητας και θα σας αποδείξω ότι δεν μπορώ να κάνω παιδιά. Α, είσαι τόσο βλάκας. Δεν μου λες, ρε βλάκα. Πας στοίχημα ότι είσαι καρπερός. Πάμε. Όσα θες. Σε αυτό το παιχνίδι έχω το χειρότερο χαρτί και αυτό κερδίζει.
Ας τη μεριτζάνα. Τότε στο Λυκαβητό δεν ήξερα τι μου γινότανε. Ψαχνόμουνα. Το ξέρω, Διονύση. Αν δεν ψαχνώσουνα τότε, τώρα δεν θα ήμασταν σε αυτή την κατάσταση. Ναι, αλλά... Ναι. Έλα, αγάπη μου. Τελικά τι ώρα θα βρεθούμε το βράδυ? 1, τόσο νωρίς. Ούτω. Έλα. Να το, μάγκα μου το βρήκα. Κωδικός Λεωνάρντο ντα Βίντσι και κάτι περίεργα νούμερα. Τι κάνετε εσείς εδώ? Ξεναγώ το Ρούλι. Ήρθα να του δείξω πόσο ωραίο μπάνιο έχετε εσύ και η μητέρα, πατέρα. Ναι, κύριε Διονύση, έχετε πάρα πολύ ωραίο μπάνιο και πολύ φωτεινό. Σε ευχαριστώ πολύ, Ρούλη, για τα καλά σου λόγια. Αυτό το ενδιαφέρον του Ρούλη για τα μπάνια μου αρέσει καθόλου. Δοξάστε με. Ορίστε ο κωδικός. Κάνει 20 ευρώ. Τι 20 ευρώ, ρε? Εσύ θα μας πληρώσεις που σου βρήκαμε και δουλειά που βαριώσουνα. Παιδιά, σας το λέω να είμαστε εξηγημένοι. Εγώ στο γραφείο καθηγητών δεν μπαίνω. Προτιμώ να διαβάσω. Αγόρι μου, πόσο πίσω είσαι. Πόσο πίσω είσαι. Εγώ τώρα, ανιψιός διευθυντή και γιος υποδιευθύντριας, δεν θα μπορώ να μπω στα αρχαία του σχολείου. Έλα, αγόρι μου, σε παρακαλώ. Έλεος. Τι κάνετε, όλα καλά, εντάξει? Μια χαρά. Διαβάζετε? Διαβάζουμε, καλέ μου πατέρα. Ναι. Ωραία, συνεχίστε το διάβασμά σας. Αν δεν με πληρώσετε, σας έχω καρφώσει. Δέχομαι μόνο χαρτονομίσματα. Τι κάνετε εκεί? Δίνουμε χαρτζηλίκι στο Θανάση. Χαρτζηλίκι? Μ' αρέσει αυτό. Στο Ρούλι δεν δίνετε χαρτζηλίκι? Εμένα, κύριε Διονύση, με έχουν πάντα να παίξω. Δώστε κάτι και στο Ρούλι. Δώστε κάτι και στο Ρούλι. Τον ακούσατε. Είπε, δώστε κάτι και στο Ρούλι. Ρούλι. Τι κοιτάς εκεί, ρε? Όπα, ζαχαροπλάστη ήταν ο μπαμπάς σου. Βρε Διονύση μου, δεν βρήκες τίποτα πιο εφάνταστο να πεις. Καλά, αυτό δεν πειράζει. Φτιάχνω μια τούρτα για την επέτειο του γάμου της Βίκης και του Μάκη. Θα τη γιορτάσουν οι δυο τους, βέβαια. Όταν τη γιορτάσουν οπωσδήποτε. Στη δική μας επέτειο να δεις τι έχει να γίνει. Χαμός. Άντε βρε, να πάρει το πρωτάθλημα Ολυμπιακός, μπας και δούμε κι εμείς άσπρη μέρα. Να δούμε, θα το πάρουν γιατί τελευταία σέρνονται. Γι' αυτό σέρνεσαι κι εσύ για συμπαράσταση. Τι γεύση έχει? Πικρή σοκολάτα. Να τις δώσουμε και στην Εύα όμως, έτσι? Θα την πατήσουμε και θα μας πιάσουν. Έλα, ρε, μην κάνεις αχαζός. 20 ερωτήσεις είναι μόνο. Έλα, φέρε τα βιβλία να βρούμε τις απαντήσεις. Κάτσε, Ρούλη, να γελάσουμε. Διαγωγές. Βαθμοί, ωρε μάνα μου. Ψυχολόγος. Πλάκα θα έχει. Αγαπητέ Παύλο, σου στέλνω email για περισσότερη ασφάλεια. Έχω ένα πρόβλημα. Σκάστε όμως, γιατί έτσι δεν κάνουμε δουλειά. Η σχέση για την οποία σου μίλησα του μαθητή της Δευτέρας Λυκείου, μη, και της καθηγήτριας, είναι κάτι παραπάνω από σίγουρη. Έπεσε στην αντίληψή μου επαφή τους στην αίθουσα καθηγητών και στις τουαλέτες. Πιστεύω ότι έχουν υπάρξει ερωτικές συναντήσεις εκτός σχολείου. Σε παρακαλώ να μου πεις πώς να χειριστώ το θέμα. Ρούλη, νομίζω ότι βρήκαμε το πρώτο σέλιδό μας. Πάμε. Άντε, παιδιά, καλή συνέχεια. Άντε, δρόμο επιτέλους. Στην πρώτη σελίδα θα είναι μια φωτογραφία του σχολείου.
Και ένα άρθρο για την ιστορία του. Πότε χτίστηκε, ποιοι ήταν οι πρώτοι καθηγητές, ο πρώτος διευθυντής. Μέσα θα έχουμε βιογραφικά των καθηγητών, των δασκάλων και των προέδρων των τάξεων. Α, θα υπάρχει και μια στήλη του Συλλόγου Γονέων. Όπως καταλαβαίνεις, Φίφη μου, θα είναι ένα πανηγυρικό τεύχος. Καθόλου ροζ και σίγουρα καθόλου κίτρινο. Εφημερίδες! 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 Το πρώτο φύλλο κυκλοφόρησε! Εφημερίδες! Μπράβο, παιδιά, καλημέρα. Εφημερίδες! Δεν είναι αυτή η πρώτη σελίδα, έτσι. Κορίτσι μου, το είπε χθες ο δημοσιογράφος. Όταν υπάρχει Σπαρταριστίδη στην εφημερίδα, αλλά στο φύλλο. Και εσύ γιατί δεν μου είπες τίποτα στο σπίτι, Κυκλοφόρησε η εφημερίδα του σχολείου. Γεια σου, εκδότη μου. Εφημερίδες! Εφημερίδες! Η κοπάνα! Εφημερίδες! Πρώτη σε κυκλοφορία μαθητική εφημερίδα. Εφημερίδες! Εφημερίδες! Πώς έγινε αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν είναι αυτά τα παιδιά για τέτοιες πρωτοβουλίες, αυτά είναι τέρατα. Μα είναι αλήθεια. Αλήθεια, ξαλήθεια, εφημερίδα, τέλος αυτό το σχολείο. Όχι, είναι αλήθεια, γιατί αν είναι αλήθεια είναι τρομερό. Ας το καλύτερα. Πήγαινε στο μάθημά σου. Τα λέμε μετά. Λοιπόν... Περιορισμένος αριθμός σπερματοζωαρίων κάτω από 20 εκατομμύρια με ελάχιστη κινητικότητα. Διάγνωση, στηρότητα. Το ήξερα. Το ήξερα ότι είναι στήρος. Να πάτε στο καλό και να μας προτιμάτε. Ελπίζουμε να σας ξαναδούμε. Καλημέρα. Το διάβασες, Οι αρχαίοι Έλληνες σοφοί. Πολύ σοφοί. Ορίστε. Ουδέν κρυπτών υπό τον ήλιον. Αλλά και από άλλα σημεία πιο σκύρα. Τίποτα δεν ξεφεύγει από τα παιδιά. Κύριε Βίκη, καταλαβαίνω που το πάτε. Εγώ δεν καταλαβαίνω όμως, Ραλού.